Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Σαββίδης και ακούτε το podcast «Όλα είναι δρόμος». Μία εκπομπή για όλους εμάς τους ερασιτέχνες δρομής. Σημερινός μου καλεσμένος είναι ο δρομέας και καρδιολόγος Δημήτρης Στεργίου. Ο κύριος Στεργίου έχει μεγάλη εμπειρία στον χώρο και πολλές μετεκπαιδεύσεις και έχει εξειδικευθεί επί διετία στην αθλητική καρδιολογία στο Πανεπιστήμιο του St. George του Λονδίνου. Η μακρόχρονη του ενασχόληση με τον αθλητισμό και ιδιαίτερα ως δρομέας μεγάλων αποστάσεων, καθώς και η πολυετής ιατρική εμπειρία σε επίπεδο αθλητικών σωματείων αλλά και προληπτικών καρδιολογικών ελέγχων, σε συνδυασμό με την μετεκπαίδευση στην αθλητική καρδιολογία στο Λονδίνο, οδήγησαν στη δημιουργία του Ιατρείου Αθλητικής Καρδιολογίας Cardio Sports στη Θεσσαλονίκη. Με τον κύριο Στεργίου θα έχουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση για διάφορα καρδιολογικά θέματα που έχουν άμεση σχέση με τους δρομείς και σε ένα διαφορετικό επεισόδιο ο ίδιος θα μας απαντήσει σε όλα τα ερωτήματα που έχετε υποβάλει όλοι εσείς οι ακροατές του podcast. Κύριε Στεργίου, γεια σας. Καλημέρα Γιώργο μου, καλημέρα. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που δεχτήκατε την πρόσκληση για να μιλήσετε στο podcast «Όλα είναι δρόμος». Το σημερινό επεισόδιο, γιατρέ, θα είναι λιγάκι διαφορετικό, αφού τις ερωτήσεις αυτή τη φορά δεν θα τις κάνουν οι ακροατές και όχι εγώ, και θα τις κάνουν βέβαια μέσω εμένα, αφού πριν λίγο καιρό μέσα από τα social αναγγέλλοντας τη συζήτηση μαζί σας, οι ακροατές μου στείλανε τόσες πολλές ερωτήσεις που ομολογώ μου πήρε πόση ώρα μόνο να τις διαβάσω. Και δημόσια να σας ευχαριστήσω επειδή σας έστειλα όλο αυτό το πακέτο ερωτήσεων. Τουλάχιστον εσείς καθίσατε και τις γκρουπάρετε, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε συζήτηση, γιατί κάποιες εξ αυτών επαναλαμβάνονταν. Οπότε αναμένω και εγώ με πολύ ενδιαφέρον τις απαντήσεις, οι οποίες είναι και αυτές άκρως ενδιαφέρουσες, να τις πούμε μία προς μία. Και εσείς, όπως είδα και στο σχέδιο που μου στείλατε, τις έχετε γκρουπάρει σε διάφορες ενότητες. Οπότε θα τις πάμε με αυτή τη σειρά. Έχουν να κάνουν με φάρμακα, με προπονητικές ερωτήσεις, επιπτώσεις της έντονης άσκησης, παθήσεις, προληπτικές εξετάσεις και διάφορες άλλες ερωτήσεις. Οπότε αυτά από την πλευρά μου, γιατρέ. Αυτό που εγώ είδα, Γιώργο μου, και πραγματικά είναι μεγάλη μου χαρά να είμαι πάλι μαζί σου, είναι ότι οι ερωτήσεις είναι εξαιρετικές. Η αλήθεια είναι ότι αυτές μας έχουν απασχολήσει όλα αυτά τα χρόνια. Δεν ξέρω αν οι ερωτήσεις έχουν γίνει περισσότερες, αλλά όπως είπα και προηγουμένως στην κατηδίαν συζήτησή μας, έχουν αλλάξει κατά πολύ ή έστω αρκετά οι απαντήσεις στις ερωτήσεις αυτές, και αυτό είναι που θα πούμε και στην πορεία. Η πρώτη ερώτηση όμως ήταν από εμένα. Δεν είναι από τους ακροατές. Και τελευταία φορά μάλιστα το είχαμε συζητήσει μαζί την ώρα που κάναμε το καρδιολογικό τεστ σε εμένα, που μου κάνατε το τεστ κοπόσεως και τα λοιπά. Με φέρατε βέβαια στα όρια, με πήγατε μέχρι τέρμα, αλλά και είχαμε γίνει τη συζήτηση εκείνη τη στιγμή ποιες περιπτώσεις δρομέων έχετε δει όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι και σε επίπεδο αθλητών είχα τη χαρά να δω μεγάλο αριθμό περιστατικών τα χρόνια που ήμουν ειδικά στο Λονδίνο, αφού και το νοσοκομείο που ήμουν, το St. George, αλλά και οι καθηγητές μου ήταν κέντρο αναφοράς για περιπτώσεις καρδιολογικών προβλημάτων σε elite αθλητές. Δηλαδή βλέπαμε αθλητές Ironman μέχρι κενιάτες δρομής, μέχρι επαγγελματίες ποδοσφαιριστές σε μεγάλες ομάδες της Premier League. Αλλά και στην Ελλάδα βλέπουμε recreational runners, πάρα πολλούς έχω δει, ακόμα και δρομής του Σπάρταθλου, που είναι ίσως ο κορυφαίος ελληνικός αγώνας. Αναφορικά με τις μορφές των καρδιολογικών νοσημάτων, ευρύτερο φάσμα και από κληρονομούμενες και επίκτητες παθήσεις. Επίκτητες εννοούμε δηλαδή όπως είναι η μυοκαρδίτιδα, που τα τελευταία χρόνια μετά από κορονοϊό έχει γίνει πάρα πολύ συχνή, μέχρι και δρομής μετά από έμφραγμα, μετά από επεμβάσεις καρδιάς,
με αρρυθμίες ή ακόμα και με παθήσεις όπως είναι η υπέρταση, ο σαχαρόδης διαβήτης και δεν υπάρχει πραγματικά τέλος. Γιατρέ, πρώτο, μάλλον είναι μια σημείωση της φίλης της εκπομπής Χαράς, η οποία λέει ότι θα ήθελα ο γιατρός, όταν κάνετε το podcast, να αναφέρει αναλυτικά τις επιστημονικές μελέτες στις οποίες θα βασιστεί, ώστε να μπορούμε, λέει, να ανατρέξουμε και εμείς σε αυτές, δηλαδή σε ποιο πανεπιστήμιο έγιναν, πόσοι εθελοντές, τι είδος μελέτες ήταν αυτό. Τώρα σε αυτό δεν ξέρω αν έχετε να κάνετε κάποιο σχόλιο. Ναι, Γιώργο, με αγαπητή Χαρά, θα γίνει προσπάθεια αναφορά σε μελέτες για τα διάφορα θέματα τα οποία θα συζητήσουμε με τον Γιώργο εδώ, αλλά δυστυχώς στα πλαίσια ενός podcast και των σκοπών που αυτό εξυπηρετεί, δεν μπορούμε να απαντήσουμε σε όλα αυτά τα ερωτήματα με λεπτομερείς παραπομπές. Πάντως, για ό,τι χρειαστεί και για ό,τι κάποιος θελήσει, το email μου είναι γνωστό, πραγματικά μπορούν να επικοινωνήσουμε με τον οποιονδήποτε. Οπότε, αφού γκρουπάρατε πολύ ωραία, όπως είπα και πριν, όλες τις ερωτήσεις, γιατρέ, η πρώτη ενότητα ερωτήσεων αφορούν τα φάρμακα. Πριν αυτό, βέβαια, δεν θα το διάβαζα, αλλά θα το διαβάσω. Είναι ένα μήνυμα του Κωνσταντίνου Γκιουζέλη που λέει για εσάς κορυφαίος γιατρός, άνθρωπος και αθλητής, γιατί έχουμε πει ότι είσαστε και δρομέας ο ίδιος. Οπότε η πρώτη ενότητα, είπαμε, είναι τα φάρμακα. Και η Νόπη ρωτάει, είναι ok να παίρνουμε τενορμίν, σε παρένθεση λέει είναι ένα χάπι που ρυθμίζει ταχυκαρδία, και να τρέχουμε χωρίς το χάπι, οι παλμοί μου σε αργό ρυθμό φτάνουν τους 170, ενώ με το χάπι φτάνουν τους 140. Νόπι, είναι ok. Το συγκεκριμένο χάπι ανήκει στην ομάδα των β' αποκλειστών ή β' blockers, όπως είναι καμιά φορά γνωστή. Τα φάρμακα αυτά όμως έχουν και αρνητική ινότροπη και χρονότροπη ικανότητα. Δηλαδή, το ινότροπη σημαίνει δεν επιτρέπουν στην καρδιά να αυξήσει τη σταλτικότητά της, και το χρονότροπη την καρδιακή συχνότητα, και πότε όταν η καρδιά ανεβαίνει σε υψηλά επίπεδα, όπως απαιτείται σε αγώνες δρόμου ή σε προπονήσεις. Οπότε στις περιπτώσεις αυτές μπορούν να προκαλέσουν πιο εύκολη κόπωση από την αναμενόμενη για την αερόβια ικανότητα των δρομέων. Βέβαια, αυτό σε απόλυτα recreation των αθλητές μπορεί να μην συμβαίνει, γιατί αυτοί δεν έχουν πάρα πολύ μεγάλη ένταση, αλλά ακόμα και αυτοί μπορεί από ένα σημείο και μετά να έχουν ένα εμπόδιο όταν ανεβάζουν την ένταση. Βέβαια, ενώ πιστεύω ότι το φάρμακο το παίρνεις για προβλήματα αριθμιών ή για κάτι άλλο και όχι να μην ανεβαίνουν οι παλμοί. Οπότε, αν η λήψη είναι αναγκαία, θα πρέπει απλά να έχουμε υπόψη μας τις επιδράσεις στην καρδιά, τις οποίες προανέφερα. Επίσης, σας γνωρίζουμε για τα φάρμακα αυτά και τους β' blockers ότι αν κάποια μέρα, αν παίρνω το φάρμακο και κάποια μέρα δεν το πάρω, την ημέρα εκείνη μπορώ να έχω περισσότερους πόνους από το κανονικό. Τώρα, και τέλος, για να μην κουραζώ άλλο, αν η παλμή στο αργό που αναφέρθηκε είναι 170, τότε ίσως να χρειαστούμε λίγη προπόνηση παραπάνω. Πάντως, η συντριπτική πλειονότητα των καρδιολογικών φαρμάκων δεν επηρεάζει την άσκηση. Επόμενη ερώτηση έρχεται από τον φίλο της εκπομπής Κώστα, ο οποίος ρωτάει, χαμηλή σφιγμή 45-50 στη διάρκεια της ανάπαυσης είναι φυσιολογικό? Αρρυθμίας, β' χαπάκι, συνεχίζει να αθλείται και να παίρνει μέρος σε αγώνες βουνού? Θα ξεκινήσω ανάποδα από το δεύτερο ερώτημα για το β' blocker χαπάκι. Η απάντηση δόθηκε αμέσως πριν στην Όπη. Οπότε το κυριότερο βέβαια θέμα είναι ποια είναι η αριθμία που μας αναφέρει ο φίλος Κώστας, τι την προκαλεί. Αν δηλαδή η αριθμία είναι μια απλή αριθμία, έκτακτες συστολές, η οποία δεν επιδεινώνονται κιόλας με την κόπωση, τρέχουμε άφοβα. Χρειάζεται όμως να υπάρχει μια σαφής διάγνωση για τις αριθμίες που θα μας καθοδηγήσει τι θα κάνουμε και περαιτέρω. Το σημαντικότερο πάντως να ξέρουμε για οτιδήποτε, και ειδικά για τις αριθμίες, είναι να μην εμφανίζεται και να μην αυξάνεται στην άσκηση. Για τους χαμηλούς παλμούς σε καλά προπονημένους δρομείς, αθλητές elite ή αυτούς που αποκαλούμε εμείς lifetime sportsmen, είναι απόλυτα φυσιολογικό. Και είναι αποτέλεσμα καρδιακών προσαρμογών. Βέβαια, έχω δει και πολύ χαμηλότερους παλμούς από αυτό που αναφέρουμε, τους 45 και 50, και εννοείται ότι δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα, γιατί οι χαμηλοί παλμοί προκαλούν συμπτώματα σε ηλικιωμένους ανθρώπους με υποκείμενη παθολογία, ποτέ σε δρομείς. Επόμενη ερώτηση έρχεται από τον Μιχάλη και ρωτάει, έχω γονιδιακή χολυστερίνη με ταυτόχρονη χρήση φαρμάκων. Επιδρούν τα φάρμακα αρνητικά στην απόδοση, ειδικά σε μεγάλους αγώνες, και αν ναι, σε ποια μορφή?
Καμία επίδραση δεν υπάρχει μέχρι στις αθλητικές επιδόσεις και δεν είναι γνωστή μέχρι σήμερα. Αφού δεν επιδρούν τα φάρμακα αυτά ούτε στην καρδιά, στον καρδιακό ομί, ούτε και στο σύστημα της καρδιάς που μεταφέρει το ηλεκτρικό ερέθισμα μέσα στην καρδιά. Οπότε άφοβα, αλλά πρέπει όπως όλοι οι δρομείς να υποβληθούμε και στον απαιτούμενο προληπτικό καρδιολογικό έλεγχο. Επόμενη ερώτηση. Οι μεγάλες αποστάσεις μόνο θετικά φέρνουν για την καρδιά ή μήπως είναι ζημιογόνο? Τώρα, υπάρχουν δύο ερωτήσεις, Ηλικία, που κάνει αυτός ο καλός φίλος, που δεν μας έχει πει το όνομά του βέβαια. Οι επιπτώσεις θα αναφερθούν στην επόμενη ενότητα, αλλά βλέπω ότι κάνει και μία ακόμα ερώτηση, η οποία αναφέρεται στα αντιφλεγμονώδη και λέει αν είναι σωστό να παίρνουμε αντιφλεγμονώδη πριν ή κατά τη διάρκεια του μαραθωνίου. Πολλοί προτείνουν, ρωτάει, αν η λήψη αντιφλεγμονώδους ή παυσίπονου στο 20 χιλιόμετρο για να προλάβουμε τους πόνους που ακολουθούν είναι σωστή και αν αυτά τα φάρμακα έχουν επίπτωση στην καρδιά, αν είναι επικίνδυνα, αν ανεβάζουν παλμούς κλπ. Και η ερώτηση τελειώνει με την λήψη μαγνησίου και τη διάρκεια του μαραθωνίου, αν υπάρχει κάποιο όφελος ή ακόμα και αντενδείξεις. Λοιπόν, θα ξεκινήσω πάλι ανάποδα με το μαγνήσιο, γιατί η απάντηση είναι πάρα πολύ εύκολη. Προφυλάσσει από μυϊκές κράμπες κυρίως. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα στο να πάρει κάποιος μαγνήσιο, ειδικά με μέτρο όπως υπάρχουν οι συστάσεις για τον μαραθώνιο. Προβλήματα υπερμαγνησιαιμίας σε έναν υγιή οργανισμό δεν υπάρχει περίπτωση να εμφανιστούν. Για τα αντιφλεγμονώδη νομίζω ότι η εύκολη απάντηση είναι ότι μπορεί να παρατηρηθεί εξάρτηση. Τώρα αυτό είναι πραγματικά δραματικό για έναν δρομέα. Πάντως σε μια αμερικάνικη δημοσίευση το 2006, για να πούμε και λίγο μερικές λεπτομέρειες για την φίλη Χαρά όπως προείπαμε, η χρήση ή όχι ιμπουπροφένης, το αλγκοφρέν που έχουμε και στην Ελλάδα εδώ, αποδρομή σε αγώνα 160 χιλιόμετρων, δεν διαφοροποίησε καθόλου τη μυϊκή βλάβη ή το πιάσιμο των μειών, αυτό το λεγόμενο soreness. Και μάλιστα συνδεόταν και με αύξηση δικτών φλεγμονής. Ακόμη μια δημοσίευση από τις Ηνωμένες Πολιτείες υποστήριξε ότι οι υπερμαναθροδρόμοι οι οποίοι λάβαναν ιμπουπροφένη, το αλγκοφρέν δηλαδή, εμφάνισαν σε μεγαλύτερο ποσοστό οξεία νεφρική βλάβη από αυτούς που δεν λάμβαναν. Οπότε βλέπουμε ότι εμφανίζονται προβλήματα. Πάντως σε μια υγιή καρδιά άμεσα δεν υπάρχει κάποια επίδραση, αλλά είναι γνωστό πάντως ότι τα αντιφλεγμονώδη μπορούν να αυξήσουν την αρτηριακή πίεση. Επιπλέον, σε άλλες έρευνες φάνηκε ότι η χρήση τους δεν αύξανε την ικανότητα της καρδιάς και των περιφερικών μειών ώστε να παράγουν περισσότερο έργο. Αυτό είναι το λεγόμενο ergogenic effect action, που σημαίνει ότι μπορεί ο αθλητής με κάποιον τρόπο να βελτιώσει την αθλητική του επίδοση. Θέλω να κλείσω πάντως λέγοντας ότι θα πρέπει να γυρίσουμε λίγο στο λόγο για τον οποίο κάνουμε αυτό που κάνουμε και αγαπούμε να τρέχουμε. Νομίζω ότι περισσότερο είναι η προσωπική μας ευεξία, η χαρά που νιώθουμε όταν τρέχουμε και η μακρόχρονη υγεία, αφού αποφεύγουμε παθήσεις καρδιαγγειακά, καρκίνους, άνοιες, τόσες άλλες. Με αυτά νομίζω ότι η λήψη ουσιών δεν ταιριάζει. Αλλά και ο πόνος όταν εμφανίζεται κάτι σημαίνει. Και η λήψη παυσίπονων ανακουφίζει μεν, αλλά μπορεί να καλύψει και πιθανά συμπτώματα που μπορούν να εξελιχθούν και να οδηγήσουν κάπου, ενώ θα μας προειδοποιούσαν αν δεν είχαμε πάρει κάτι. Πολύ ωραία, γιατρέ. Συνεχίζουμε με τον φίλο Δημήτρη, ο οποίος ρωτάει, μπορούν για άτομα που έχουν κάνει χημειοθεραπεία, αλλάζει κάτι σε αυτούς? Μπορούν κανονικά να ασκούνται, παραδείγματος χάρη για μαραθώνιο, ή να κάνουν κάτι πιο συντηρητικά? Ναι, αρκετά εξειδικευμένη ερώτηση. Πάντως, από ό,τι είμαι σε θέση να γνωρίζω, σε μια υγιή καρδιά μετά τη χημειοθεραπεία, δηλαδή που δεν έχει επηρεαστεί από τα φάρμακα που δίνουμε για τη χημειοθεραπεία, δεν υπάρχει καμία αντένδειξη ανταγωνιστικής άσκησης. Δεν υπάρχει άλλωστε καμία υποσημείωση σε καμιά δημοσίευση κατευθυντήριων οδηγιών για άθληση, από όσο τουλάχιστον είμαι σε θέση να γνωρίζω. Είναι η κύρια πάθηση η οποία έχει τον καθοριστικό ρόλο και όχι τα φάρμακα που δίνουμε για αυτήν. Άλλωστε, η θετική επίδραση της άσκησης στην πρόληψη του καρκίνου έχει υποστηριχθεί σε πάρα πολλές μελέτες. Οπότε, αν η ανεπίπλεκτη χημειοθεραπεία μας απασχολεί για το αν θα κάνουμε ή όχι μαραθώνιο και προετοιμασία για αυτόν, μπορείτε άφοβα να κάνετε ό,τι αγαπάτε. Όλα είναι δρόμος.gr, το site
που τρέχει μαζί σας. Οπότε, γιατρέ, με αυτή την ερώτηση κλείσαμε και το πρώτο group ερωτήσεων που αφορούσε τα φάρμακα. Οπότε θα περάσουμε στο δεύτερο group ερωτήσεων που είναι, όπως μου έχετε βάλει σαν θέμα, προπονητικές ερωτήσεις. Έρχεται η πρώτη ερώτηση από τον Γιάννη και λέει: από το πρώτο χιλιόμετρο 170 πλάς παλμούς και μπορεί να βγάλω ημιμαραθώνιο με 180 παλμούς σταθερά. Γιατί γίνεται αυτό? Ελεγχόμενος, λέει, πάντα από καρδιολόγο με φυσιολογικά αποτελέσματα. Λοιπόν, τώρα, ο λόγος που έδωσα το όνομα αυτό στο group αυτό των ερωτήσεων είναι γιατί είναι ερωτήσεις που μάλλον θα πρέπει να απευθυνθούν περισσότερο στον προπονητή ή στον εργοφυσιολόγο και όχι στον καρδιολόγο. Για παράδειγμα, τώρα η ερώτηση του φίλου του Γιάννη είναι κλασική ερώτηση που πρέπει να γίνει σε αυτούς τους δύο, εργοφυσιολόγο καταρχήν και τον προπονητή κατά δεύτερο λόγο, ειδικά αν είναι ένας καλά ενημερωμένος προπονητής. Αυτό που μπορώ να πω εγώ σαν καρδιολόγος είναι ότι αν δεν υπάρχει κάποια υποκείμενη πάθηση ώστε να έχει 170 παλμούς από την αρχή, δηλαδή να έχει την ταχυκαρδία αυτή, δηλαδή κάποια καρδιοπάθεια, κάποιο πρόβλημα στο θηροειδή, ανεμία, τότε δεν υπάρχει πρόβλημα πλευράς καρδιολόγου. Οπότε η πρώτη πιθανή απάντηση που θα μπορούσα να δώσω εγώ ως μη προπονητής και ως μη εργοφυσιολόγος είναι ότι μάλλον χρειάζεται βελτίωση της φυσικής κατάστασης. Επόμενη ερώτηση από τον Γιάννη και τα λέω αυτά, γιατρέ, γιατί όπως είπα πριν, θα πάω γρήγορα γενικά. Έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις και δεν ξέρω αν θα μας φτάσει ο χρόνος του podcast, οπότε θα το δούμε αυτό βέβαια στην πορεία. Επόμενη ερώτηση έρχεται από τον Γιάννη, ο οποίος λέει: εγώ ασχολούμαι με ορειβασία σε μεγάλες κλίσεις. Το ερώτημά του είναι το εξής: πόση είναι η ιδανική μέση καρδιακή συχνότητα σε μία άσκηση μεγάλης έντασης και πόσο συχνά πρέπει να γίνεται? Ποια είναι τα ωφέλη για την καρδιά της συχνής άσκησης μεγάλης έντασης? Για παράδειγμα, λέει, εγώ που κάνω ορειβασία σε μεγάλη κλίση και με κάποια ταχύτητα έχω μέσο όρο παλμών 130 περίπου. Αυτό. Τώρα, η πρώτη ερώτηση που είναι η ιδανική μέση καρδιακή συχνότητα και λοιπά για μια άσκηση μεγάλη ένταση πρέπει να απαντηθεί. Είναι μια ερώτηση που πρέπει να απαντηθεί και εδώ από τον εργοφυσιολόγο, αφού θα γίνει μια εργοσπυρομέτρηση. Θα τα δει τα αποτελέσματα και ο προπονητής, συστήσει και ο εργοφυσιολόγος και όλα αυτά υπό το πρίσμα των αθλητικών επιδιώξεων. Δηλαδή, φίλε Γιάννη, τι επιθυμείς από τη συγκεκριμένη άσκηση? Μια υγιής καρδιά, όπως θα τονιστεί και στην πορεία, δεν επηρεάζεται βραχυπρόθεσμα από την ένταση ούτε και από τη συχνότητα της άσκησης. Ο κάματος και η υπερκόπωση είναι αυτά που θα σε αναγκάσουν να διακόψεις την άσκησή σου. Τώρα, για τα ωφέλη της μέτριας έντασης άσκησης, είναι, αλλά ακόμα και σε υψηλότερο επίπεδο άσκηση, όχι μόνο σε μέτρια, υπάρχουν πάρα πολλά και αφορούν όλα πραγματικά τα συστήματα του οργανισμού μας. Σε κάποιες ακραίες όμως μορφές έντασης αλλά και όγκου προπόνησης δεν υπάρχουν στοιχεία που να αναφέρονται σε ωφέλη. Οπότε είναι άγνωστο να προκαλούνται ζημιές στην καρδιά. Για το συγκεκριμένο πάντως θέμα, στην επόμενη ενότητα ή στη μεθεπόμενη, δεν θυμάμαι ακριβώς, θα πούμε ποιες ακριβώς είναι οι επιπτώσεις. Τώρα, σχετικά με το αριθμό των σφίξεων που αναφέρουμε στο τέλος, που λέει ότι ποια ταχύτητα που έχω εγώ 130 παλμούς κλπ. Νομίζω ότι αυτό θα πρέπει και αυτό να απαντηθεί από το εργομετρικό και θα πρέπει να αναφερθεί και η ηλικία που δεν την έχετε αναφέρει, που σίγουρα στο εργομετρικό την υπολογίζετε. Επόμενη ερώτηση από το Στέλιο. Σε τι εύρος καρδιακών σφυγμών επιτρέπεται να γυμναζόμαστε? Πόσο να πιέζουμε με βάση τους καρδιακούς σφυγμούς ανάλογα με την ηλικία? Βλέπω κάτι μέσους καρδιακούς ρυθμούς 160 σε 55 και σε μαραθώνιο. Επιτρέπεται τέτοια επιβάρυνση για την καρδιά? Τώρα, εδώ μιλάμε μάλλον για τις λεγόμενες ζώνες που πρέπει να κινούμαστε, αλλά αυτό αφορά περισσότερο τις αθλητικές επιδιώξεις που πρέπει να έχουμε. Τώρα, το πόσο μπορούμε, βέβαια σίγουρα όλα αυτά εδώ παίρνουν ερωτήσεις που πρέπει να απαντηθούν και από τους συναδέλφους που είπαμε, αλλά το πόσο μπορούμε ή το πόσο πρέπει να πιέζουμε την καρδιά μας δεν αφορά μια υγιή καρδιά. Η υγιής καρδιά δεν κινδυνεύει τουλάχιστον βραχυπρόθεσμα. Οι 55άριδες μπορούν να έχουν τέτοιες καρδιακές συχνότητες, αλλά όταν βλέπουμε ότι η μέση καρδιακή ρυθμή τους είναι 160, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι χρειάζονται προπόνηση. Η επόμενη ερώτηση, που είναι λιγάκι μεγάλη, γιατρέ, είναι της Ξένιας, η οποία θα σας τη διαβάσω τώρα. Είναι
λίγο μεγάλη. Ποιο είναι το maximum heart rate που είναι ασφαλές να χρησιμοποιεί κανείς για να υπολογίσει τις ζώνες του, το 220 μείον την ηλικία ή το αποτέλεσμα της εργομέτρησής του? Εγώ παραδείγματος χάρη με τη φόρμουλα έχω maximum heart rate 170, ενώ στην εργομέτρηση έχω 195. Τα easy run μου είναι στους 165 και από την εργομέτρηση και από την αίσθηση που έχω, ενώ σύμφωνα με τη φόρμουλα θα έπρεπε να είναι 130. Είναι όντως υποκειμενικό και εργοστασιακή η ρύθμιση και η φόρμουλα μια γενικής ασφαλής πρόβλεψη, ή το πάμε στα άκρα χρησιμοποιώντας τις ενδείξεις της εργομέτρησης? Έχω ακούσει και τα δύο από καρδιολόγους. Ταυτόχρονα, γράφει σε παρένθεση, έχω χαμηλή αρτηριακή πίεση 10 με 6 και 55 παλμούς ηρεμία και καρδιογράφημα και υπέρηχο, όλα μια χαρά. Ωραία. Η ερώτηση ομολογώ πάντως ότι φαίνεται μεγάλη, αλλά είναι αρκετά περιεκτική. Τώρα, σίγουρα ότι οι μετρήσεις που γίνονται σε μια εργομετρική μελέτη είναι πιο αξιόπιστες. Δεν είναι υπόθεση καρδιολόγου η γενικότερη ερώτηση και με τα easy runs και όλα αυτά. Το 200 και γενικώς οι καρδιολόγοι θα πρέπει να μην δίνουν προπονητικές συμβουλές και να μην συμβουλεύουν πάνω σε τέτοια πράγματα. Αλλά το 220 μείον την ηλικία έχει πρωτοπαρουσιαστεί σε μια μελέτη, νομίζω στα early 70s, μια μελέτη με πολύ λίγα άτομα, και συνέχισε να εφαρμόζεται γιατί δεν υπήρχε κάτι άλλο, λόγω της ανάγκης των επιστημόνων για να υπάρχει επαναληψιμότητα στις μελέτες και στις μετρήσεις, δηλαδή να υπάρχει μια κοινή επιστημονική γλώσσα. Ξέρουμε δηλαδή ότι μια δοκιμασία κοπόσεως πρέπει να σταματάει στο 220 μείον την ηλικία, αλλά τα αποτελέσματα μιας εργομέτρησης σωστής είναι πολύ πιο ανώτερα από το 220 μείον την ηλικία. Επόμενη ερώτηση από τον Θοδωρή. Πόσες φορές και πόσες ώρες μπορεί να τρέχει κάποιος, αναλόγως της ηλικίας του, μέσα στην εβδομάδα, χωρίς να επιβαρύνει καρδιά και κυκλοφορικό? Θοδωρή μου, δεν υπάρχουν σαφείς οδηγίες πάνω σε αυτό. Οι οδηγίες που υπάρχουν σχετικά με το θέμα της άσκησης είναι από την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας και αφορούν το περπάτημα σε γοργό ρυθμό 5 φορές την εβδομάδα ή 3 φορές την εβδομάδα, με 30 λεπτά και με 40 λεπτά αντίστοιχα, που εμάς είναι κάτι το που μας έχει ξεπεράσει, αφού πλέον τρέχουμε και κάνουμε κάτι περισσότερο. Η απάντηση ίσως να είναι όσοι επιθυμεί και δεν θα επιβαρύνει το καρδιαγγειακό του, τουλάχιστον βραχυπρόθεσμα όπως είχαμε πει. Για τις επιπτώσεις μακροπρόθεσμες θα δούμε, αρκεί να είναι υγιής. Σίγουρα αυτό το οποίο θα σταματήσει τον δρομέα είναι η μυϊκή κόπωση, και αν θα παρουσιάσει βέβαια συμπτώματα υπερκόπωσης, αν τρέχει πάρα πολύ, δηλαδή αν έχει ξαφνικά ταχυπαλμία, αν έχει αίσθημα ζάλης, οπότε θα πρέπει να ρίξει τους προπονητικούς του ρυθμούς. Ο Μιχάλης ρωτάει, με πόσους παλμούς είναι ενδεικτικό να τρέχουμε μεγάλες αποστάσεις και για πόση ώρα μπορούμε να κινούμαστε στο όριο των μέγιστων παλμών? Λοιπόν, με τις ερωτήσεις αυτές που έχουν προηγηθεί και που βλέπουμε μπροστά μας, αντιλαμβάνεστε για ποιο λόγο μπήκανε στο γκρουπ των προπονητικών ερωτήσεων. Ναι. Λοιπόν, καρδιολογικά μπορείτε να κάνετε ό,τι επιθυμείτε. Αλλά θα υπάρξει κόπωση, δεν θα είναι ευχάριστη προπόνηση, δεν θα είναι ευχάριστος ο αγώνας. Θα πρότεινα πιο πριν να κάνουμε μια ωραιότατη εργομετρική μελέτη, να δούμε τα αποτελέσματα, να μας πει ο επιστήμονας πώς πρέπει να τρέχουμε, σε συνεργασία και με έναν προπονητή, και να έχουμε έναν καλό αγώνα και μια καλή προπόνηση. Ο Αλέξανδρος ρωτάει, σε ηρεμία είχα 100 παλμούς. Με το τρέξιμο έχω φτάσει μετά από 2 χρόνια στους 80. Είναι ρεαλιστικό να προσπαθώ μέσω του τρεξίματος να τους ρίξω στους 60? Ηλικία 44 ετών. Γενικά, αν όντως μπορείς να χαμηλώσεις αρκετά τους παλμούς σου με το τρέξιμο? Εννοείται ότι με το τρέξιμο βελτιώνουμε τη φυσική μας κατάσταση και οι παλμοί ηρεμίας πέφτουν. Δεν ανεβαίνουν γρήγορα και στο τρέξιμο, θα το έχεις προσέξει αυτό, Αλέξανδρα, και βέβαια πέφτουν μετά το τρέξιμο αρκετά γρήγορα. Νομίζω πάντως ότι αυτό είναι κάτι το οποίο θα γίνει ούτως ή άλλως με το πέρασμα του χρόνου. Δεν ανάγκη να τους ρίξεις, να έχεις δηλαδή το στόχο να τους ρίξεις στους 60. Ας είναι σκοπός το τρέξιμο και όχι οι παλμοί. Οι παλμοί θα πέσουν, επαναλαμβάνω, ούτως ή άλλως. Τελείωσε και η δεύτερη ενότητα, γιατρέ. Οπότε να περάσουμε στην τρίτη, η οποία σαν επικεφαλίδα έχει επιπτώσεις της έντονης άσκησης. Οπότε, όπως ακριβώς γκρουπάρατε εσείς τις ερωτήσεις, θα τις ξεκινήσω.
Επόμενη ερώτηση έρχεται από τον Βαγγέλη. Η πρώτη ερώτηση αυτού του group. Αν μακροπρόθεσμα το τρέξιμο μεγάλων αποστάσεων θα μας δημιουργήσει καρδιακό πρόβλημα? Εξαιρετική ερώτηση. Λοιπόν, τώρα η ερώτηση αυτή μας αγάγει λοιπόν στην ενότητα των επιπτώσεων της έντονης άσκησης στην καρδιά. Θα είναι 4 πράγματα που θα μας απασχολήσουν και θα υπάρξει και ένα πέμπτο που θα απαντηθεί σε μια επόμενη ενότητα ερωτήσεων, οι οποίες θα είναι οι αριθμίες. Εμείς θα αρχίσουμε με την τροπονίνη, μια πρωτεΐνη που την ξέρουμε αρκετά συχνά και τη βλέπουμε να αυξάνεται. Θα συνεχίσουμε με την ίνωση που γίνεται στο μυοκάρδιο, που και αυτή την έχουμε ακούσει. Θα επεκταθούμε στην αθυρωμάτωση των στεφανίων αρτηριών, που έχει απασχολήσει αρκετούς και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές εργασίες που βρίσκονται σε εξέλιξη και θα τελειώσουμε με τη δεξιά καρδιακή κοιλότητα. Τώρα, ξεκινώντας λοιπόν με την τροπονίνη. Η τροπονίνη είναι μια πρωτεΐνη του οργανισμού. Έχουμε δει σε αρκετές εργασίες αυξημένα επίπεδα της πρωτεΐνης αυτής μετά από διαστήματα άσκησης έντονα σε διάφορα επίπεδα διάρκειας και έντασης. Και σε τρέξιμο έχουμε δει, σε ποδηλάτες, σε κολυβητές, μετά από έντονο περπάτημα και βέβαια και σε cross country ski που μπορεί να μην το έχουμε πάρα πολύ στην Ελλάδα εδώ, αλλά σε εργασίες στο εξωτερικό είναι πάρα πολύ συχνοί οι αθλητές του αθλήματος. Τώρα, οι αυξήσεις που γίνονται στην τροπονίνη είναι παροδικές και συνήθως οι τιμές της φυσιολογικοποιούνται τις επόμενες 72 περίπου ώρες. Και μάλλον είναι φυσιολογική και όχι παθολογική απάντηση. Βέβαια, αυτές οι συχνές αυξήσεις για κάποιους μπορούν να συγκριθούν και με τις αυξήσεις που κάνουν οι τρανσαμινάσεις στο σηκώτη μετά από τη λήψη αλκοόλ, μετά επανέρχονται, αλλά μακροπρόθεσμα μπορούν να προκαλέσουν υπατική κύρωση. Αν αυτό όμως συμβαίνει με την τροπονίνη και την καρδιά, είναι κάτι το οποίο μελετάται. Πάντως, στο μήκος αυτό κινήθηκε και μια εργασία με long distance walkers, middle age, δηλαδή 54 με 69 χρονών, όπου φάνηκε ότι μεγάλες αυξήσεις αυτής της πρωτεΐνης, της τροπονίνης, συνδυόταν με αυξημένο κίνδυνο θανάτου οποιασδήποτε αιτιολογίας και επίσης καρδιαγγειακών συμβάντων. Τώρα, αν τα ευρήματα αυτά μπορούν να επεκταθούν και σε μικρότερες ηλικίες, είναι υπό έρευνα. Αυτή ήταν μια μελέτη, χρειάζεται τώρα μακρόπνοες μελέτες παρακολούθησης με μεγάλο αριθμό αθλητών για να μπορούμε να είμαστε σίγουροι και να μπορούμε να δώσουμε ασφαλείς απαντήσεις για την τροπονίνη. Τώρα, για την ίνωση στο μυοκάρδιο. Το μυοκάρδιο είναι ο καρδιακός μυς, για να ξέρουμε γιατί μιλάμε. Αυτή χαρακτηρίζεται από αυξημένη ποσότητα κολαγόνου στην καρδιά. Παρατηρείται συνηθέστερα μετά από μια βλάβη που γίνεται στον μυ αυτόν, όπως μετά από έμφραγμα, μετά από μυοκαρδίτιδα, που όπως είναι πάρα πολύ επίκαιρη το τελευταίο χρονικό διάστημα του κορονοϊού, αλλά και σε μυοκαρδιοπάθειες. Τώρα, έγιναν συγκριτικές μελέτες αθλητών ανταγωνιστικό επίπεδο. Σε μια ιδιαίτερα μελέτη που έγινε με περίπου 300 άτομα, φάνηκε ότι στους αθλητές υπήρξε περισσότερη ίνωση από ό,τι στους μη αθλητές. Και υποστήριξαν ότι τα αίτια άσκησης, δηλαδή πόσα χρόνια ο αθλητής κάνει άσκηση, ακόμα και ο αριθμός των μαραθωνίων που έχει ολοκληρώσει, συνδεόταν με την ίνωση. Σχετικά όμως με τις επιπτώσεις διαδικασίες αυτής στην καρδιά, δηλαδή, βλέπουμε την ίνωση. Τι σημαίνει αυτό? Φάνηκε ότι ενώ στις παθολογικές περιπτώσεις ίνωσης μπορεί να έχουμε η καρδιά να γίνει λίγο πιο άκαμπτη, να έχουμε αριθμίες, στους αθλητές δεν ισχύει αυτό. Δηλαδή, μπορεί να έχουν ίνωση, αλλά επειδή η εντόπιση της ίνωσης αυτής και το μέγεθος φαίνεται να είναι διαφορετικό, δεν ξέρουμε αν τελικά είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας απασχολήσει. Και δυστυχώς υπάρχουν λίγες εργασίες στο συγκεκριμένο πεδίο, αναμένουμε να υπάρξει κάτι περισσότερο. Τώρα, περνάμε λίγο στο άλλο που είναι η αθυρωμάτωση των στεφανίων αρτηριών, που φαίνεται να είναι αυτό που μάλλον έχει και τη μεγαλύτερη αξία από όλα αυτά που λέμε. Η αθυρωμάτωση είπαμε ότι είναι όταν οι στεφανίες αρτηρίες, οι οποίες είναι οι αρτηρίες που δίνουν αίμα στην καρδιά, αρχίζουν και κλείνουν από αθυρωματικές πλάκες, από πλάκες δηλαδή λίπους και ασβεστίου. Τώρα, υπάρχουν δημοσίες που λένε ότι η άσκηση υψηλής έντασης και υψηλού όγκου, δηλαδή όγκος σημαίνει ότι πάρα πολλά χρόνια πριν, πολλές τροπονήσεις, πολλοί αγώνες και σε υψηλή ένταση, δηλαδή μιλάμε για μαραθωνίους, για υπεραποστάσεις κλπ. Φάνηκε λοιπόν ότι η διαδικασία αυτής της αθυρωμάτωσης επιταχύνεται σε δρομείς οι οποίοι έχουν τέτοιους όγκους άσκησης. Μάλιστα, είναι μεγάλη ολλανδική μελέτη, 300 υπερπαθλητές και εδώ μέσης ηλικίας, φάνηκε να υπάρχει τόσο εξαρτώμενη σχέση ανάμεσα στην ποσότητα και την ένταση αυτής της lifelong άσκησης,
και των χαρακτηριστικών της εθερομάτωσης. Δηλαδή φάνηκε εδώ κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ότι αυτοί οι οποίοι είχαν αυτά τα χαρακτηριστικά, τρέχανε για πάρα πολλά χρόνια, μεγάλες αποστάσεις, μεγάλη ένταση, είχαν στις αρτηρίες της καρδιάς τους, στις εμφανιές αρτηρίες, περισσότερη ποσότητα ασβεστίου και περισσότερες πλάκες. Τώρα, το ασβέστιο είναι μια διαδικασία και πηγαίνει και κάθεται πάνω στις πλάκες. Είναι μια διαδικασία εναπόθεσης ασβεστίου στις αθυρωματικές πλάκες. Και φάνηκε μάλιστα σε εργασία του ίδιου γκρουπ ότι πιο πολύ ήταν η ένταση της άσκησης που επηρέαζε και όχι ο όγκος της άσκησης, δηλαδή πόσο το πίεζαν. Να διευκρινίσουμε όμως, στη σύγκριση των δρομέων αυτών και ατόμων χωρίς άσκηση, δεν υπήρχε διαφορά στις πλάκες, αλλά οι δρομείς είχαν περισσότερο ασβέστιο. Αυτό, να τονίσουμε ότι ανάμεσα στους δρομείς υπήρχαν και δρομείς οι οποίοι είχαν ιστορικό καπνίσματος, υπέρτης, που και αυτό παίζει το ρόλο του. Δηλαδή δεν ήταν άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν κανένα παράγοντα κινδύνου. Τώρα, στις πρώτες εργασίες υπόθηκε ότι εντάξει, έχουν περισσότερες πλάκες, είναι παντρεστομένες, αλλά είδαν ότι αφού έχουν περισσότερο ασβέστη, οι πλάκες είναι σταθερές, μάλλον δεν μας απασχολεί. Έλατε που ήρθε μια πρόσφατη μελέτη, η Μάστερ υποστήριξε ότι οι πλάκες που είχαν οι δρομείς είχαν αρκετό ασβέστη, ήταν σταθερές πλάκες δηλαδή, αλλά υπήρχαν και αρκετές μικτές πλάκες οι οποίες είναι επικίνδυνες. Αλλά για να δώσουμε λίγο ένα, όχι ακριβώς τέλος, αλλά για να ησυχάσουμε λίγο κάπως τους δρομείς μας, είναι ότι αυτά αφορούν δρομείς οι οποίοι έχουν ένα μεγάλο όγκο προπονήσεων και αγώνων. Δηλαδή δεν αφοράν τόσο πολύ τους recreational αθλητές. Αναφορικά τώρα με τον μηχανισμό έχουν δει πάρα πολλές αιτιολογίες. Το τι σημαίνει θα το δούμε, υπάρχουν μικρές εργασίες, φαίνεται ότι όντως το αυξημένο σκορ ασβεστίου αυξάνει τη θνητότητα, αλλά αυτό αντισταθμίζεται κάπως και από την υψηλή καρδιοαναπνευστική ικανότητα που έχουν οι δρομείς. Είναι πολύ καλά προπονημένοι, οπότε αυτό κάπως αντισταθμίζει το κακό δηλαδή που μπορεί να υπάρχει. Είναι κάτι το οποίο μένει να το δούμε και χρειάζονται μελέτες οι οποίες βέβαια είναι ongoing εδώ πέρα. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο δεν γίνεται. Τώρα για τη δεξιά κοιλία της καρδιάς υπάρχουν κάποιες έρευνες που έχουν γίνει, αλλά εδώ πέρα ειδικά χρειάζονται πάρα πολύ μεγάλες έρευνες. Αυτά πάνω κάτω για τις επιπτώσεις. Σίγουρα εδώ πέρα θα έχουμε και πολλά νεότερα. Πολύ ωραία, γιατρέ. Επόμενη ερώτηση από έναν ανώνυμο φίλο. Μεγαλοκαρδία σε δρομείς. Πότε είναι επικίνδυνη? Τελικά το maximum heart rate. Πώς το υπολογίζουμε? Βέβαια το απαντήσατε πριν με σχετική ακρίβεια. Ναι, δεν θα αναφερθούμε στο δεύτερο γιατί όντως απαντήθηκε. Τώρα, η μεγαλοκαρδία που προκαλείται από τη χρόνια έντονη άσκηση είναι η λεγόμενη αθλητική καρδία. Δεν είναι πρόβλημα. Είναι μια φυσιολογική προσαρμογή, γι' αυτό και δεν αναφέρθηκε προηγουμένως στις επιπτώσεις, οι οποίες θα πρέπει να ζητήσω συγγνώμη από τους ακροατές, γιατί ήταν λίγο μια μακρά απάντηση προηγουμένως και λίγο κούρασε. Ελπίζω όμως να έλυσε κάποιες απορίες. Λοιπόν, η αθλητική καρδιά συνήθως είναι σε αθλητές νεαρότερης ηλικίας, πρέπει να είναι κάποιος elite αθλητής. Για χρόνια έχω τη χαρά την τιμή να παρακολουθώ μια μεγάλη επαγγελματική ομάδα στην Θεσσαλονίκη και πραγματικά σε elite ποδοσφαιριστές είναι σπάνιες οι φορές που έχω δει αθλητική καρδιά. Οπότε δεν νομίζω να μας απασχολεί ιδιαίτερα. Επόμενη ερώτηση από τη φίλη της εκπομπής Σταυρούλα, η οποία πάνω κάτω είναι ίδια, αναφέρεται στη μεγαλοκαρδία. Είναι διπλή ερώτηση, θα την πω. Πότε η μεγαλοκαρδία στους δρομείς είναι επικίνδυνη και αν δημιουργεί ο μαραθώνιος καρδιακές μεταβολές? Πού οφείλονται αυτές οι διαφορές στο μέσο καρδιακό ρυθμό των συνομήλικων? Ναι, Γιώργο, μόντως η πρώτη ερώτηση απαντήθηκε. Δεν μπορούμε να πούμε ότι γενικώς είναι επικίνδυνη η μεγαλοκαρδία στους δρομείς, οπότε μάλλον η απάντηση του πότε είναι ποτέ. Ειδικά αν η μεγαλοκαρδία είναι αποτέλεσμα των προπονήσεων. Τώρα, ο μαραθώνιος, αν προκαλεί καρδιακές μεταβολές, είναι αυτό που απαντήσαμε προηγουμένως, και ο μαραθώνιος, υπερμαραθώνιος, υπεραποστάσεις δηλαδή. Τώρα, οι διαφορές στον μέσο καρδιακό ρυθμό των συνομηλίκων έχει να κάνει και με το επίπεδο φυσικής κατάστασης που βρίσκεται ο καθένας, αλλά και με την καρδιακή συχνότητα που έχουν οι άνθρωποι κατά τη διάρκεια της ζωής τους. Δηλαδή, είναι αυτή η εγγενή συχνότητα ηρεμίας που έχουν οι άνθρωποι. Άλλοι δηλαδή σε ηρεμία έχουν βατμένους παλμούς και είναι πολύ πιο ήρεμοι και έχουν χαμηλότερους παλμούς. Αυτός λοιπόν ο συνδυασμός των δύο πραγμάτων είναι αυτός που θα δώσει και τις διαφορές στην καρδιακή συχνότητα στους συνομήλικους. Η Στέλλα ρωτάει,
Γιώργο, θα ήθελα τη γνώμη του κυρίου Στεργίου για το αν υπάρχει κίνδυνος καρδιακής αρρυθμίας από προπόνηση υψηλής έντασης. Παλμή πάνω από 165 στη μέση ηλικία. Ωραιότατα. Εδώ θα πούμε για την πέμπτη στη σειρά επίπτωση της άσκησης υψηλής έντασης. Υπάρχουν μελέτες τις τελευταίες δεκαετίες που αναφέρουν ότι η προπόνηση και οι αγώνες δρόμου σε μεγάλη ένταση μπορούν σε ορισμένους δρομείς μέσης ηλικίας να προκαλέσουν νοοτροπική μαρμαριγή. Είχα για τη χαρά να δημοσιεύσουμε με έναν συνάδελφο αριθμιολόγο από το Ηνωμένο Βασίλειο μια ανασκόπηση για το θέμα αυτό και μάλιστα στο προηγούμενο podcast είχαμε λίγο επεκταθεί πάνω στο θέμα αυτό. Φαίνεται όντως ότι η νοοτροπική μαρμαριγή μπορεί να εμφανιστεί σε αθλητές, αφορά όμως σχεδόν αποκλειστικά, αγαπητή Στέλλα, τα άτομα τα άρενα άτομα, και μάλιστα υπάρχει και ένα χαρακτηριστικό, μπορώ να πω, μοντέλο, είναι το αδύνατου ψηλού άντρα, ο οποίος είναι αυτό που λέμε lifelong sportsman, lifetime sportsman. Τώρα, δεν φαίνεται πάντως η αυξημένη παλμή και η ένταση να παίζει κάποιο ρόλο και μάλιστα θα πρέπει να σου πω ότι η κολπική μαρμαριγή σε αυτούς τους αθλητές εμφανίζεται όχι κατά την προπόνηση, αλλά περισσότερο κατά τις νυχτερινές ώρες όπου η παλμή είναι χαμηλή. Πάντως, αν εμφανιστεί η αριθμία αυτή και αποκλειστούν άλλες αιτίες, δεν σημαίνει ότι σταματούμε να τρέχουμε, γίνεται απλώς σύσταση για περιορισμό, αποφεύγουμε και τους προδιαθεσικούς παράγοντες όπως είναι για παράδειγμα η αλκοόλ ή η καφεΐνη και σιγά σιγά μπορούμε να επανέλθουμε σε δρομικές προπονήσεις, αλλά ίσως σε ποιότερη ένταση. Ακούτε το podcast «Όλα είναι δρόμος» με τον Γιώργο Σαββίδη. Τρέχουμε παρέα. Ο Στέλιος ρωτάει, τι είναι καλύτερο μακροπρόθεσμα για την καρδιά? 1. Αποστάσεις μέχρι 10 χιλιόμετρα με διακυμάνσεις ή μεγάλες αποστάσεις 15+ χιλιόμετρα με σταθερό ρυθμό? Ναι. Τώρα, το ερώτημα είναι εξαιρετικό, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχουν δημοσίευσεις που να απαντούν σε συγκεκριμένα ερωτήματα. Και οι δύο μορφές προπόνησης είναι προπονήσεις τις οποίες όλοι μας έχουμε κάνει για τον ΑΒ λόγο. Είναι χρήσιμοι άλλωστε και οι δύο για να χτίσουμε τη φυσική μας κατάσταση και να προετοιμαστούμε για τους αγώνες. Τώρα, το αν μακροπρόθεσμα το ένα είναι καλύτερο από το άλλο, νομίζω ότι πραγματικά δεν μπορεί να υπάρξει απάντηση. Η Όλγα ρωτάει, τι παθαίνει η καρδιά όταν ένας δρομέας σταματάει το τρέξιμο εντελώς? Ένας δρομέας μεγάλων αποστάσεων και ένας δρομέας ταχύτητας. Τώρα, αν έχει η καρδιά υποστεί προσαρμογές, αθλητική λοιπόν καρδιά, οι μελέτες έχουν δείξει ότι στην συντριπτική πλειοψηφία επανέρχονται ανεξάρτητα από το άθλημα το οποίο κάνει. Τώρα, οι υπόλοιπες μεταβολές που γίνονται στον καρδιακό ομί που αναφέραμε προηγουμένως, στεφανίες αρτηρίες, που τα είπαμε στις επιπτώσεις, θα πρέπει να αναμένουμε τα αποτελέσματα μελετών για να δούμε αν υπάρχει κάποια υποστροφή. Επόμενη ερώτηση από τον Παναγιώτη. Κάνοντας δύσκολες προπονήσεις, όπως διαλυματικές, φάρτλεκ λέει, κτλ. Σε ηλικίες 40-50+, ανεβάζοντας αρκετά τους παλμούς δηλαδή, αρκετά πιο πάνω και από το γενικό κανόνα του 220 σημείων την ηλικία, βοηθάμε τελικά την καρδιά να αναπτύξει περισσότερες ανοχές ή την θύρουμε ταχύτερα? Προσαρμόζεται και γυμνάζεται σαν τους άλλους μύες μας, γίνοντας δυνατότερη ή απλά την καταστρέφουμε πριν την ώρα της? Μάλιστα. Ωραία ερώτηση, Παναγιώτη. Η υγιής καρδιά γενικώς δεν επιβαρύνει τις προπονήσεις που αναφέρθηκαν και δεν θύρεται ταχύτερα. Βέβαια όλα υπό το πρίσμα και της προηγούμενης ενότητας για τις επιπτώσεις στην καρδιά. Η καρδιά επίσης δεν γυμνάζεται με την έννοια αυτή του όρου που αναφέρεσαι για τους άλλους μύες και δεν μπορεί να γίνει δυνατότερη. Τώρα, σε μεγαλύτερες ηλικίες δεν γίνονται ιδιαίτερες προσαρμογές, το είχαμε προηγουμένως για την αθλητική καρδιά δηλαδή. Οι όποιες βλάβες γίνονται είναι σε επίπεδο στεφανίων αρτηριών που τα είπαμε προηγουμένως. Ποια θα είναι η σημασία τους δεν το γνωρίζουμε, αν δηλαδή θα συνεχιστεί ή αν θα διακοπεί η άσκηση. Επόμενη ερώτηση από έναν ανώνυμο φίλο. Υπάρχουν παροδικές διαταραχές της καρδιακής λειτουργίας μετά από έναν μαραθώνιο? Ναι, για το θέμα της καρδιακής τροπονίνης είπαμε προηγουμένως.
Πάντως έχουν γίνει και δημοσιεύσεις για παροδικές διαταραχές στην καρδιακή λειτουργία, οι οποίες όμως έχουν δείξει όλες τις δημοσιεύσεις ότι η εικόνα που βλέπουμε στην καρδιά είναι απόλυτα αντιστρεπτή τις επόμενες ημέρες. Η επόμενη ερώτηση πάλι ενός ανώνυμου φίλου είναι στο ίδιο μήκος κύματος με την προηγούμενη και είναι διπλή ερώτηση η οποία ήδη έχει απαντηθεί το ένα σκέλος της πιο πριν. Θα την κάνω εγώ σε εσάς, γιατρέ. Οι μεγάλες αποστάσεις μόνο θετικά φέρουν για την καρδιά ή μήπως είναι ζημιογόνο, είναι το ένα σκέλος, και η άλλη έχει να κάνει για το αν παίρνουμε αντιφλεγμονώδη πριν ή κατά τη διάρκεια ενός μαραθωνίου. Ναι, νομίζω έχουν απαντηθεί και τα δύο. Επόμενο γκρουπ ερωτήσεων, γιατρέ, είναι οι παθήσεις. Ξεκινάω με τη φίλη της εκπομπής, τη Σοφία, η οποία λέει: έχω μέτρια καρδιακή ανεπάρκεια λόγω πρόπτωσης μητροειδούς βαλβίδας. Τι πρέπει να κάνω με τους σφυγμούς μου? Τώρα, Σοφία, η αλήθεια είναι ότι δεν μας έχεις πει τι κάνεις. Δηλαδή, αν τρέχεις, πόσο τρέχεις, τι θέλεις γενικώς να επιτύχεις με άσκηση, αλλά αυτό που θα μπορούμε γενικότερα είναι ότι, μιλώντας για την πρόπτωση μητροειδούς, είναι μια πάρα πολύ συχνή καρδιολογική διάγνωση. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι τις πιο πολλές φορές τίθεται χωρίς να πληρούν τα κριτήρια. Βέβαια, πιστεύω ότι για να μου αναφέρεις για καρδιακή ανεπάρκεια λόγω πρόπτωσης, μάλλον πληρείς τα κριτήρια για να έχεις την πάθηση αυτή. Αλλά θα πρέπει να λάβουμε πρώτα απ' όλα υπόψη, για να απαντήσεις στο ερώτημα, και σε ποιο επίπεδο άσκησης βρίσκεσαι όσον αφορά τις δρομικές προπονήσεις και τους αγώνες. Πρέπει να έχουμε σαφή διάγνωση της πρόπτωσης, να ποσοτικοποιηθεί αυτή η καρδιακή ανεπάρκεια που μας αναφέρεις, να μας πει αν έχεις συμπτώματα και να έχουν γίνει και απεικονιστικές μελέτες που μας δείχνουν τι πρόγνωση έχει αυτή η ανεπάρκεια που έχεις, όπως είναι η μαγνητική τομογραφία καρδιάς. Τώρα, το χειρότερο σενάριο είναι ο ευνίδιος καρδιακός θάνατος. Υπάρχει μια ιταλική εργασία 2015 με παθολογανατομικά δεδομένα, όπου είχε βρεθεί τις 650 νέους ενήλικες με ευνίδιο καρδιακό θάνατο, επαναλαμβάνω νέους ενήλικες, το 7% είχαν αποδοθεί σε πρόπτωση μητροειδούς. Σε μια όμως πρόσφατη ιταλική μελέτη με 7.500 νέους αθλητές σε ανταγωνιστικό επίπεδο, elite αθλητές, πρόπτωση μητροειδούς βρέθηκε σε ένα 3%. Τους παρακολούθησαν αυτούς για περίοδο περίπου 10 ετών και δεν καταγράφηκε κανένα θανατηφόρο επεισόδιο. Τώρα, ανεπιθύμητα συμβάντα, όπως να επιδεινωθεί ανεπάρκεια, εγκεφαλικό, κοπική μαρμαριγή, εμφανίστηκαν με ένα αριθμό περίπου 0,5% το χρόνο. Αλλά ήταν πιο συχνό σε μεγαλύτερους ηλικία αθλητές, οι οποίοι είχαν και κάποια ευρήματα στη μαγνητική, που φάνηκε ότι η πρόγνωση γενικώς δεν ήταν καλή ή είχαν ακόμα κοιλιακές αρρυθμίες. Πάντως νομίζω ότι σαν επίλογο θα μπορούσα να πω ότι τα άτομα τα οποία αθλούνται με πρόπτωση μητροειδούς βαλβίδας έχουν εξαιρετική πρόγνωση. Οι παλμοί που μας αναφέρεις δεν φαίνεται να έχουν απολύτως καμία σχέση. Επόμενη ερώτηση, λίγο μεγάλη, από το φίλο της εκπομπής Σιμεών. Λέει: γεια σου Γιώργο, είμαι φανατικός του Όλα είναι Δρόμος. Τον ευχαριστώ βέβαια γι' αυτό. Τον καρδιολόγο θα ήθελα να τον ρωτήσεις για το κομμάτι των αριθμιών. Έχει μια διπλή ερώτηση. Η πρώτη ερώτηση είναι αν το τρέξιμο και κυρίως το έντονο τρέξιμο μπορεί να προκαλέσει υπερκυλιακός αποκλεισμός. Και η δεύτερη ερώτηση, το δεύτερο σκέλος, έχει να κάνει και αν κάποιος έχει βηματοδότη ή απεινιδωτή, μπορεί να είναι μαραθωνοδρόμος. Όχι απλά να τρέχει, γράφει. Εγώ, λέει, μας βάζει βέβαια και τη δικιά του προσωπική ιστορία και είναι ενδιαφέρον να το ακούσουν και οι φίλοι μας. Εγώ πριν 12 χρόνια έβαλα βηματοδότη όταν ήμουν 34 ετών. Ήμουν ερασιτέχνης ποδοσφαιριστής. Ο καρδιολόγος που μου τον έβαλε μου απαγόρευε να τρέχω. Έπαθα κατάθλιψη. Σε ένα χρόνο πήγα σε έναν άλλον, εξίσου καλό γιατρό, που μου άφησε ελεύθερα να τρέχω. Όπως καταλαβαίνεις, με έσωσε. Από τότε έχω τρέξει 3 κλασικούς μαραθωνίους, στο 3:45, μάλιστα γράφει και το χρόνο του που έκανε πέρσι, και πολλούς αγώνες βουνού έως 30 χιλιόμετρα, δόξα τω Θεώ, δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Οι αριθμίες και η μεγαλοκαρδία, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, είναι αυτά που απασχολούν τους δρομείς.
Λοιπόν, αγαπητέ σημειώνω. Τώρα, αναφέρεις τον υπερκυλιακό αποκλεισμό για τον οποίο έβαλες βηματοδότη. Κάτι δεν γράφεται καλά και πιστεύω ότι μάλλον αναφέρεις σε κόλποκυλιακό αποκλεισμό. Εννοείται ότι και πάντα βάσει οδηγιών ότι το τρέξιμο και μάλιστα σε οποιοδήποτε επίπεδο και ένταση, ανταγωνιστικό δηλαδή επίπεδο, μπορεί να συνεχιστεί άφοβα με κεφαλαία γράμματα. Βέβαια, επειδή είσαι ερασιτέχνης ποδοσφαιριστής και ως ποδοσφαιριστές υπάρχει και το ενδεχόμενο του collision, της πρόσκουρσης, δηλαδή να χτυπήσει με κάποιον άλλο αθλητή πάνω στον βηματοδότη, λογικά το ποδόσφαιρο θα πρέπει να σταματήσει και από ό,τι καταλαβαίνω αυτό έκανες. Τώρα, όσον αφορά το θέμα των απεινιδωτών, το οποίο είναι κάτι διαφορετικό, αυτό εξαρτάται από την δομική καρδιοπάθεια, γενικότερα δηλαδή από το λόγο τον οποίο μπήκε ο απεινιδωτής. Υπάρχουν καρδιοπάθειες πάντως, για τις οποίες έχει μπει απεινιδωτής, όπου η άσκηση, ακόμα και μέτριας έντασης, μπορεί να επιδεινώσει την νόσο και βέβαια να προκαλεί αρρυθμίες λόγω της επιδείνωσης της νόσου. Και οπότε, σαν επακόλουθο, υπάρχουν οι συνεχείς εκφορτήσεις του απεινιδωτή. Οπότε, δηλαδή, ο απεινιδωτής, δηλαδή, με λίγα λόγια, δουλεύει πάρα πολύ συχνά. Όχι βέβαια σε όλες. Δηλαδή, για παράδειγμα, την τελευταία περίπτωση του Έριξεν, ο οποίος έβαλε απεινιδωτή και ο οποίος συνεχίζει και αγωνίζεται. Γιατί ο λόγος τον οποίο είχε βάλει απεινιδωτή ο Έριξεν βρέθηκε ότι δεν ήταν κάποια δομική καρδιοπάθεια μόνιμη. Γι' αυτόν τον λόγο και μπορεί να συνεχίσει να παίζει. Τώρα, όσον αφορά για τη μεγαλοκαρδία, νομίζω ότι απαντήθηκε προηγουμένως στις φυσιολογικές προσαρμογές της αθλητικής καρδιάς. Ο Παύλος ρωτάει, όταν είσαι κρυωμένος ή με ίωση, επιτρέπεται το τρέξιμο ή πρέπει να κάνεις αποχή? Τώρα, είναι βέβαια σωστό να μην υποβάλουμε τον οργανισμό μας και ιδιαίτερα την καρδιά σε επιπλέον στρες από αυτό που ήδη τον έχει υποβάλει η λίμωξη. Δηλαδή, σε περίπτωση που το οποιοδήποτε κρύωμα μπορεί να γίνει και αιτία μυοκαρδίτιδας, όπως για παράδειγμα όχι μόνο ο κορονοϊός, αλλά και μια γρυππώδη συνδρομή, αλλά και ένα ήπιο κρύωμα, η άσκηση θα κάνει πολύ χειρότερη την πορεία και την πρόγνωση της μυοκαρδίτιδας. Οπότε, καλό θα είναι να υπάρχει αποχή, να γίνουμε καλά και μετά να μπορέσουμε να ξανατρέξουμε με ασφάλεια. Ερώτηση του Μπάμπη. Πώς επανερχόμαστε μετά από κορονοϊό? Σταδιακά, με κεφαλαία γράμματα. Και πάντα ανάλογα με τη βαρύτητα της νόσου. Τώρα, έχουν κατά καιρού δημοσιευτεί από διάφορες ιατρικές εταιρείες αρκετοί αλγόριθμοι. Όλοι έχουν όμως μια κοινή συνιστόσα που είναι η βαθμιαία επάνωδος. Αλλά πάντα ανάλογα με τη βαρύτητα των συμπτωμάτων. Ανάλογα λοιπόν με τη βαρύτητα, θα επισκεφτούμε τον παθολόγο, ο οποίος μπορεί να μας στήσει να επισκεφτούμε πνευμονολόγο ή καρδιολόγο. Αυτό το κάνουμε σε ένα μικρό χρονικό διάστημα από τότε που θα αρνητικοποιηθούμε, θα είμαστε καλά. Επισκεφτόμαστε λοιπόν τους γιατρούς. Μας λένε ότι δεν υπάρχει καλό, αν βέβαια τα συμπτώματα μας είναι βαριά, και μπορούμε να ξεκινήσουμε το τρέξιμο. Αν τα συμπτώματά μας θα είναι πάρα πολύ ήπια, απλώς περιμένουμε για ένα μικρό χρονικό διάστημα και βαθμιαία επανερχόμαστε πάλι στις προπονήσεις μας. Η Ιωάννα ρωτάει, υψηλή αρτηριακή πίεση 140 με 95, μια μέση τιμή και προπονήσεις. Ο δικός μου καρδιολόγος λέει ναι στο τρέξιμο, όχι στις ασκήσεις με αντιστάσεις. Ισχύει ή όχι τελικά? Λοιπόν, Ιωάννα, αρχικά χρειάζεται μια βελτίωση της αρτηριακής πίεσης σε τιμές κάτω των 140 και 85 σε ηρεμία. Και μάλιστα κάτω από και από 130 το βέλτιστο. Δεύτερον, πρέπει να πραγματοποιηθεί μια δοκιμασία κοπόσεως, ώστε να δει ο γιατρός πώς κυμαίνεται η πίεση πάνω στην άσκηση. Αν για παράδειγμα η πίεσή σου πάνω στην άσκηση υπερβαίνει το 200, τότε σίγουρα χρειάζεται καλύτερη ρύθμιση πριν να αρχίσει να κάνει την προπόνηση ένταση που αναφέρεις. Και τρίτον, βέβαια, να γίνει και έναν έλεγχος για βλάβες σε άλλα όργανα στόχους όπως είναι η νεφρή και η οφθαλμή. Η αερόβια άσκηση, αν γίνουν αυτά, γίνεται με απόλυτη ασφάλεια. Αναφορικά με τις ασκήσεις αντίστασης, έχει βρεθεί, και αυτό είναι το περίεργο, ότι όταν εκτελείται σωστά, λιγότερες από 10 επαναλήψεις, περίπου στο 80%, έχουν το ίδιο αντίκτυπο στην πίεση με 20 επαναλήψεις το 50%. Δηλαδή αυτό που εμείς ξέραμε ότι μπορώ να κάνω πάρα πολλές επαναλήψεις με πολύ μικρή ένταση είναι καλύτερο. Αυτό ακριβώς λέει αυτή είναι η εργασία, ότι αν γίνει σωστά μία άσκηση, μπορεί να γίνει και με λίγες επαναλήψεις και σε μεγαλύτερη ένταση.
Αλλά θα πρέπει να καταλάβουμε ότι οι ασκήσεις αντίστασης είναι απαραίτητες σε όλους τους ανθρώπους, αφού η μυϊκή ενδυνάμωση είναι αναγκαία για να έχουμε ένα ευθυτενές, όμορφο, ορθό κορμί, απαλλαγμένα από μυϊκούς, από αρθρικούς πόνους κλπ. Αλλά πρέπει να γίνεται λοιπόν σωστά, και ειδικά όταν έχεις πίεση ή αν έχεις διάταση της αορτής, θα πρέπει να αποφεύγετε αυτό που λέμε δοκιμασία Valsalva, δηλαδή εκπνοή με κλειστή γλωτίδα. Αυτό εδώ πέρα, όταν η πίεση είναι αρρύθμιστη, δηλαδή όπως για παράδειγμα κάνουμε μία σειρά κάμψεων και στην τελευταία κάμψη είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγει, αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ανεπίτρεπτο αν υπάρχει αρρύθμιστη πίεση ή αν υπάρχει διάταση αορτής. Η επόμενη ερώτηση έρχεται από τον φίλο της εκπομπής Γιάννη, η οποία ερώτηση έχει και αυτή δύο σκέλη. Τι γίνεται, ρωτάει, με τους αθλητές που έχουν στενώσεις στις αρτηρίες έως και 50% χωρίς stent, ποιοι περιορισμοί τίθεται στην άσκησή τους και ιδιαίτερα ως προς τους μέγιστους παλμούς στο τρέξιμο ή την ποδηλασία, καθώς και στα βάρη. Και το δεύτερο σκέλος ερώτησης είναι ποιοι είναι οι αντίστοιχοι περιορισμοί για αθλούμενους που έχουν υποστεί έμφραγμα. Εμένα με ενδιαφέρει, λέει, ειδικά για έμφραγμα μινόκα. Ναι, το μινόκα είναι το έμφραγμα το οποίο γίνεται με πολύ μικρές αγκιακές στεφανίες βλάβες και υπάρχουν πάρα πολλά αίτια, θα το πούμε στο τέλος. Τώρα, τα συμπτωματικά άτομα, όπως αναφέρει εδώ πέρα ο φίλος Γιάννης, δηλαδή που δεν έχουν πάθει κάτι και που δεν αισθάνονται κάτι, ή που η στεφανία νόσους τους, που η στεφανία νόσους ειδικά όπως αναφέρει εδώ πέρα ο Γιάννης με τις μικρές στενώσεις, την έχουμε ανιχνεύσει σε απεικονιστική μελέτη, δηλαδή αξονική στεφανιογραφία που την δίνουμε πάρα πολύ συχνά τον τελευταίο καιρό, αυτά τα άτομα πρέπει να τύχουν ιδιαίτερα επιθετικής προσέγγισης στους παράγοντες κινδύνου. Δηλαδή, τα άτομα αυτά κάνεις μια εκτίμηση του καρδιαγγειακού κινδύνου, κληρονομικό, αν έχουν ζάχαρο, ποια είναι τα επίπεδα χολυστερίνης, αν υπάρχει υπέρταση. Βλέπεις κάποιους άλλους παράγοντες κινδύνου όπως είναι η CRP, το πάχος των καροτίδων, το σκόρ ασβεστίου που είπαμε προηγουμένως με μια ανέμακτη στεφανιογραφία. Μετά βλέπεις ποια είναι η ένταση του προγράμματος που θέλουν να ακολουθήσουν, δηλαδή θέλουν να τρέξουν, σε ποια ένταση θέλουν να τρέξουν, ποιοι είναι οι αγώνες που θέλουν για παράδειγμα να συμμετέχουν. Κάνεις και την κλινική τους εκτίμηση, τους βάζεις ένα μέγιστο stress test, το είχαμε πει και προηγουμένως ότι πρέπει να είναι πάντα στους αθλητές symptom limited, πρέπει να σταματούν τα συμπτώματα και όχι το 220 μήνυμα την ηλικία ή κάτι άλλο. Αν χρειαστεί κάποια περαιτέρω εξέταση πρέπει να γίνει, και όλα αυτά θα μας δείξουν αν μπορεί το άτομο αυτό να συνεχίσει να τρέχει. Για τα βάρη τίθονται οι περιορισμοί που είχαμε βάλει και προηγουμένως. Τώρα, λαμβάνοντας υπόψη τα ωφέλη που έχει η άσκηση και στην πρωτογενή αλλά και στη δευτερογενή πρόληψη, μόνο τα άτομα τα οποία, αφού γίνουν τα προηγούμενα όλα, δούμε ότι είναι υψηλού κινδύνου για ανεπιθύμητα συμβάμεντα, τότε αυτοί εδώ πέρα θα πρέπει να περιοριστούν σε πιο ήπιας έντασης αξιολόγια. Τώρα για τα μινόκα τα οποία μας έκανε στην ερώτηση, θα πρέπει να πούμε ότι η απάντηση δεν μπορεί να δοθεί τόσο εύκολα στα πλαίσια του podcast, διότι τα μινόκα αποτελούν μια μεγάλη και ετερογενή κατηγορία, δηλαδή υπάρχουν αρκετά αίτια που προκαλούν τα μινόκα, που όμως και εδώ είναι σημαντική η αιτία που προκάλεσε το έμφραγμα μινόκα, αλλά και λειτουργικές δοκιμασίες που ακολούθησαν για να δούμε αν μετά από το μινόκα μπορεί το άτομο να κάνει άσκηση υψηλής έντασης. Όλα είναι δρόμος. Το podcast που μας ενώνει. Τελευταία ερώτηση αυτού του group ερωτήσεων έρχεται από το φίλο της εκπομπής Παναγιώτη, που ρωτάει τι γίνεται με τις βαλβιδοπάθειες και το τρέξιμο αντοχής. Εξαρτάται από την βαλβιδοπάθεια, αλλά δεν υπάρχει οδηγία σε καλά ρυθμισμένες ήπιες βαλβιδοπάθειες να διακόπτεται η άσκηση υψηλής έντασης. Τώρα, η ερώτηση είναι πάρα πολύ γενική, φίλε Παναγιώτη, αλλά στις κατευθυντήριες οδηγίες και στις αμερικάνικες αλλά και στις ευρωπαϊκές υπάρχουν σαφέστατες οδηγίες για όλες τις βαλβίδες, οπότε υπάρχει σίγουρη απάντηση. Οπότε κλείνουμε και αυτό το group ερωτήσεων, γιατρέ, και προχωράμε στο επόμενο. Μας έχει πάρει και ο χρόνος. Θα προσπαθήσουμε να τα συμπτύξουμε όλα και να τα βάλουμε στο χρόνο που πρέπει. Αφορά τις προληπτικές εξετάσεις. Η πρώτη ερώτηση έρχεται από τη Λίντα και ρωτάει
Ένας υγιής αθλούμενος δρομέας πόσο συχνά χρειάζεται καρδιολογικές εξετάσεις και τι είδους? Και η δεύτερη ερώτηση της Λίντας είναι ότι αν οι διαλυματικές προπονήσεις κουράζουν την καρδιά προς όφελος της απόδοσης ή αν τη γυμνάζουν. Νομίζω αυτή την απαντήσαμε και πριν. Την απαντήσαμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει απάντηση. Ναι. Αλλά αφού χρειάζεται και βοηθούμε την καρδιοαναπνευστική μας ικανότητα, μάλλον νομίζω ότι βοηθούν. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά τις εξετάσεις, εξαρτάται από τον δρομέα. Πρώτα απ' όλα, κάνουμε τους παράγοντες κινδύνου, δηλαδή την ηλικία, το φύλο, το οικονομικό ιστορικό, αν υπάρχει κάπνισμα, αν υπάρχουν άλλες ασθένειες όπως είναι η πίεση, το ζάχαρο, πόσο χολυστερίνη έχει. Τώρα, αυτές οι παραμέτρους τις βάζουμε κάτω, αποτυπώνουμε έτσι το προφίλ του δρομέα και θα συστήσουμε και ποιες εξετάσεις πρέπει να γίνει και κάθε πότε πρέπει να γίνουν. Δεν πρέπει να υπάρχει η τάση, δηλαδή το one size fits all. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα να γίνει και το καταλαβαίνετε κι εσείς. Και μιλώντας πάντα όλα αυτά για υγιείς ασυμπτωματικούς δρομείς. Οπότε θα μπορούσαμε σε έτσι πολύ αδρά να πούμε ότι θα πρέπει σίγουρα να γίνει καρδιογράφημα, να γίνει και ένας υπέρηχος για να ξέρουμε για το αν έχουν γίνει αλλαγές στην καρδιά του δρομέα. Και από εκεί και πέρα, σίγουρα, όπως έχουμε πει, μία δοκιμασία κοπόσεως symptom limited. Επόμενη ερώτηση από τον Πέτρο. Χρειάζονται κάποιες επιπλέον καρδιολογικές εξετάσεις για τους δρομείς και αν ναι, ποιες? Νομίζω ότι ό,τι για τους αθλητές των υπολείπων αθλημάτων, αλλά όπως υπόθηκε πριν, εξαρτάται από τον δρομέα. Αλλά στους δρομείς ειδικά που έχουν μεγάλη ένταση και θα χρειαστεί, όπως είπαμε, το επαναλαμβάνω και σας δώσω χίλια συγγνώμη, αλλά πρέπει σίγουρα να γίνει δοκιμασία όπως symptom limited. Η επόμενη ερώτηση, λίγο μεγάλη και αυτή, γιατρέ, από τον φίλο της εκπομπής Θανάση, και ρωτάει πόσο μεγάλο κίνδυνο στην άθληση και στο τρέξιμο παίζει η όποια κληρονομικότητα. Και το επόμενο, και συνεχίζει την ερώτησή του λέγοντας δρομέας στα 50, ότι είναι ο ίδιος, με βεβαρημένο οικογενειακό ιστορικό λόγω κληρονομικότητας από πλευρά του πατέρα, έμφραγμα, θάνατος στα 63, παππούς και οι θείοι παρομοίως σε διάφορες ηλικίες, ο οποίος ελέγχεται προληπτικά κάθε χρόνο τουλάχιστον με πλήρεις αιματολογικές, καρδιολογικές κτλ. Εξετάσεις, επιπλέον ανά περίπου πενταετία, κάνει στρες, έκο ή κοπόσεως, όλα εξαιρετικά μέχρι τώρα. Έχει κάνει προδεκαετίας στεφανιογράφημα, το οποίο ήταν πεντακάθαρο. Έχει κινδύνους να εμφανίσει κάτι ξαφνικό και επικίνδυνο έως μοιραίο όταν τρέχει, είτε γρήγορα λέει είτε μεγάλες αποστάσεις και ανεβάζει υψηλούς καρδιακούς παλμούς, άσχετα αν ο ίδιος δεν νιώθει αντίστοιχη φόρτιση επιβάρυνση. Και μήπως, συνεχίζει ο ίδιος, μήπως όσο παρακολουθεί τον εαυτό του, ετήσιο check-up κτλ, παράλληλα γυμνάζεται, συνήθως λέει τρέξιμο, και προσέχει τη διατροφή του, ο κίνδυνος είναι vegetarian, ο ίδιος γράφει, ο κίνδυνος απομακρύνεται και σε τι βαθμό? Τι παραπάνω θα πρέπει να κάνει ή να προσέχει χωρίς να θυσιάσει την αγάπη του για το τρέξιμο και κυρίως τις μεγάλες αποστάσεις? Θανάση, πρώτα απ' όλα να μην αγχώνεται τόσο πολύ. Να, Θανάση μου. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα τα κάνεις όλα εξαιρετικά, αν και νομίζω ότι κάθε έτος καρδιολογικές εξετάσεις, εντάξει, δεν νομίζω ότι χρειάζεται, λόγω του βαρημένου ιστορικού δεν θα μπορούσε κανείς να πει όχι, αλλά σίγουρα θα πρέπει να γίνει ξανά η ανέμακτη στεφανιογραφία, αξονική στεφανιογραφία. Τα 12 έτη νομίζω ότι είναι αρκετά, είσαι ήδη 50, οπότε πρέπει να γίνει αυτό. Η ακτινοβολία της αξονικής στεφανιογραφίας, ενώ παλαιότερα φαινόταν να αποτελεί πρόβλημα και να προκαλεί κακοήθειες, πλέον αυτό δεν υφίσταται, είναι ένας μύθος πλέον. Οπότε, δοκιμασία κοπόσεως μέχρι εξαντλήσεως, αιματολογικές για να βλέπουμε πώς κινούνται τα λιπίδια, τρίπλεξ ερωτήδων, νομίζω ότι η αξονική ανατριετία θα ήταν κάτι καλό και πάντα αναλόγω και με τα αποτελέσματα της προηγούμενης αξονικής. Πάντως, σε μια υγιή καρδιά δεν υπάρχει κίνδυνος. Απλά στη συγκεκριμένη περίπτωση πρέπει να δούμε ακριβώς όποιες καρδιακές βλάβες υπάρχουν. Εννοείται ότι δεν χρειάζεται να διακοπεί το τρέξιμο, αλλά να δοθούν οδηγίες ώστε να γίνεται αυτό με ασφάλεια. Δεν μπορούμε να ζούμε με τον φόβο, αλλά από την άλλη μεριά, και εδώ θα πρέπει να προσέξεις κάτι, ότι θα πρέπει να είμαστε ανοιχτοί σε πιθανή χορήγηση πολυπιδημικής αγωγής
αν αυτή σταθεί. Δηλαδή να πάρεις κάποιο χάπι αν η χολυστερίνη είναι λίγο πιο αυξημένη. Και μάλιστα από τη στιγμή που υπάρχει το κληρονομικό ιστορικό, αντιλαμβάνεσαι και εσύ ότι είσαι σε κατηγορία μεγαλύτερης επικινδυνότητας για καρδιαγγειακά προβλήματα. Η Ελένη ρωτάει, ξεκινάει κάποιος απλά ένα τρέξιμο. Τι πρέπει να κάνει για να τσεκάρει ότι όλα είναι ok? Νομίζω ότι έχουμε απαντήσει, πηγαίνουμε στον καρδιολόγο και ανάλογα με το ποιοι είμαστε, κάνουμε και τις ανάλογες εξετάσεις. Πάντως, επειδή η Ελένη, τώρα για τις γυναίκες γενικώς δεν ισχύουν πολλά από αυτά που έχουμε πει για τους άντρες, δηλαδή από τις επιπτώσεις τις οποίες αναφέραμε θα πρέπει να πούμε ότι οι γυναίκες έχουν πολύ λιγότερες βλάβες από ό,τι βλέπουμε στους άντρες, ακόμα και οι αριθμίες οι οποίες αναφέρθηκαν είναι πολύ πιο σπάνιες στο θήλυ φύλλο από ό,τι είναι στους άρνες. Οπότε και οι εξετάσεις θα κινηθούν στο ίδιο μήκος κύματος. Στο ίδιο μήκος κύματος, γιατρέ, κινούνται και οι επόμενες ερωτήσεις. Νομίζω ότι πιο πολλές έχετε απαντήσει κιόλας. Θα τις κάνω βέβαια εγώ. Έρχεται η πρώτη αυτή ερώτηση από τον Κώστα που λέει: θα ήθελα να ρωτήσω για έναν ερασιτέχνη δρομέα που τρέχει τακτικά και θέλει να συμμετέχει σε μεγάλους αγώνες, ποιες εξετάσεις είναι απαραίτητες ώστε να γνωρίζει τα επίπεδα υγείας αλλά και τους πιθανούς κινδύνους? Ακριβώς η προηγούμενη απάντηση. Παναγιώτης ρωτάει το ίδιο πάλι, τι ιατρικές εξετάσεις μπορούμε να κάνουμε όσον αφορά τον καρδιολογικό έλεγχο, και συνεχίζει βέβαια και αν υπάρχει και κάτι που αγνοούμε ή δεν ξέρουμε και πρέπει οπωσδήποτε να γίνεται, και αν η εργομέτρηση είναι εξίσου σημαντική για να βλέπουμε κάποια καρδιολογικά προβλήματα. Όχι, νομίζω ότι οι εξετάσεις είναι αυτές τις οποίες αναφέραμε ανάλογα με το ποιον έχουμε απέναντί μας. Τώρα, ο εργομετρικός έλεγχος δεν θα μπορέσει να δώσει πληροφορίες για καρδιολογικά προβλήματα, αλλά θα μπορέσει να δώσει εξαιρετικές πληροφορίες για το επίπεδο φυσικής κατάστασης που πρέπει να διορθωθούμε ώστε να κάνουμε πιο όμορφο αυτό που κάνουμε. Η Βασιλική ρωτάει, σε τι συχνότητα πρέπει να κάνουμε καρδιολογικό έλεγχο χωρίς θέματα υγείας, άνω των 40 ετών, ερασιτέχνης δρομέας βουνού? Βασιλική μου, άνω των 40 ετών, γυναίκα χωρίς προβλήματα υγείας και χωρίς παράγοντες κινδύνου, και από ό,τι καταλαβαίνω η ηλικία είναι η ηλικία που ακόμα υπάρχει και έμεινος ρίση, νομίζω αραιότατα. Η ερώτηση του Κώστα έχει απαντηθεί. Ποιες εξετάσεις πρέπει να περιλαμβάνει ένας καρδιολογικός έλεγχος πριν το τρέξιμο? Έτσι δεν είναι, γιατρέ? Ναι. Η επόμενη ερώτηση από έναν ανώνυμο φίλο της εκπομπής που λέει, κάποιος που κάνει 1 με 2 μαραθώνιους το χρόνο, κάθε πότε πρέπει να κάνει καρδιολογικό έλεγχο, καρδιογράφημα υπέρηχο? Υπάρχει συγκεκριμένο πρωτόκολλο για τους αθλούμενους ή ο κάθε γιατρός κρίνει το πότε πρέπει να γίνει? Είχα διαβάσει ότι για κάποιον που δεν παρουσιάζει πρόβλημα ο έλεγχος γίνεται από 2 έως 3 χρόνια. Αυτό βέβαια μπορεί να αλλάξει και με βάση την ηλικία, ενώ για κάποιον με πρόβλημα ο έλεγχος θα μπορούσε να είναι ετήσιος. Δημιουργούνται αλλοιώσεις σε σύντομο χρονικό διάστημα, εξάμηνο, ώστε να μπορούν να απεικονιστούν στις εξετάσεις. Και λέει σαν ιστερόγραφο γράφει ότι έχω δει πάντως σε αγώνα ότι ο οργανωτής να ζητάει γνωμάτευση από γιατρό όχι αργότερα από τρίμηνο. Το συγκεκριμένο πρωτόκολλο, και έχουμε πει με το one size fits all, δεν υπάρχει. Τώρα, οπότε η απάντηση στις πρώτες παρατηρήσεις, ερωτήσεις που έχεις κάνει είναι ότι γενικώς κάθε 2 με 3 χρόνια φαίνεται να είναι ικανοποιητικός. Αυτό όντως μπορεί να αλλάξει ανάλογα μάλλον με τα προβλήματα που παρουσιάζονται και λιγότερο με την ηλικία, και σίγουρα σε ένα εξάμηνο δύσκολο μπορεί να παρουσιαστούν νέες αλλοιώσεις. Το τρίμηνο πάντως που αναφέρεις στο ιστερόγραφό σου όντως ισχύει και είναι σύνηθες, και όχι μόνο σε αγώνες αλλά και σε επιτροπές αναπηρίας, αλλά και σε προεγχειρητικούς ελέγχους νοσοκομείων ή κλινικών. Οπότε το τρίμηνο γενικώς να ξέρετε ότι το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο βέβαια. Ο Κώστας ρωτάει, σε ποιες ιατρικές εξετάσεις πρέπει να υποβληθεί ένας αθλητής 40 ή 50 ετών με ελεύθερο ιστορικό, χωρίς κανένα σύμπτωμα, τεστ κοπόσεως ή stress echo, σε ποιες περιπτώσεις πρέπει να γίνεται? Και το τρίτο σκέλος ερώτησης, με ποιο πρωτόκολλο το τεστ κοπόσεως, έστω και αν έχει πέσει σε δυσμένεια, δείχνει την αθλητική εικόνα? Ναι, αναμένω απαντήσεις με πληρότητα, γιατί παρακολουθούν το εξαιρετικό podcast και γιατροί. Η γυναίκα μου
βάζει σε παρένθεση, που είναι λίγο μπερδεμένοι με το τι πρέπει να κάνουν. Εξαιρετική ερώτηση. Λοιπόν, τώρα, η πρώτη νομίζω ερώτηση έχει απαντηθεί με πληρότητα νομίζω προηγουμένως. Όσον αφορά το stress echo, το οποίο είναι μία μορφή τεστ σκοπόσεως, αλλά χωρίς ο αθλούμενος να τρέξει, έτσι τουλάχιστον γίνεται εδώ στην Ελλάδα, αλλά με φάρμακο, πολύ δύσκολα γιατί μπορεί να γίνει με ποδήλατο όπως στο εξωτερικό ή πάνω στον τάπητα. Νομίζω ότι είναι λίγο τραβηγμένο, ειδικά σε ένα συμπτωματικό άτομο, αναφέρεται όμως κατευθυντήριες οδηγίες, αλλά δεν είναι πάντα διαθέσιμο και υπόκειται και σε λανθασμένες ερμηνείες, ειδικά σε άτομα τα οποία δεν έχουν βλάβες. Τώρα, το τεστ σκοπόσεως, εγώ προσωπικά τώρα ακούω ότι έχει πέσει σε δυσμένεια, δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό, είναι το απόλυτα ενδεδειγμένο, αρκεί, χωρίς να κουράζω, να είναι symptom limited, δηλαδή ο αθλητής να κατεβεί από τον τάπητα όταν πραγματικά δεν έχει να δώσει κάτι άλλο και όταν τα έχει δώσει όλα. Ανάλογα με το ιστορικό γίνονται και οι υπόλοιπες εξετάσεις που πρέπει να γίνουν. Τελευταίο γκρουπ ερωτήσεων, γιατρέ, θα τις πάμε και όσο πιο γρήγορα γίνεται. Πάντως, πριν πω στο τελευταίο γκρουπ, και συγγνώμη που διακόπτω, θα πρέπει σαν τελικό συμπέρασμα εδώ ειδικά να πούμε ότι κληρονομικό ιστορικό, συνήθειες, χολυστερόλη, ακούω το σώμα μου για συμπτώματα, είναι αυτά τα οποία θα πρέπει να προσέχουμε. Πολύ ωραία. Το επόμενο group είναι διάφορες ερωτήσεις και κλείνουμε και με αυτές. Πρώτη ερώτηση από το φίλο της εκπομπής Κώστα. Κάπνισμα και τρέξιμο. Ποιες είναι οι επιπτώσεις και αν μπορούν να συνδυαστούν? Τώρα, το τσιγάρο έχει σίγουρα άμεσο αντίκτυπο στην υγεία και προάγει την αθυρωμάτωση των στεφανιών αρτηριών, κάνει και σπασμό στις στεφανιές αρτηρίες, οπότε οι καπνιστές μπορούν να διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο καρδιακού επεισοδίου από τους μη καπνιστές. Αφού αν υπάρχει κάποια υποκείμενη μη διαγνωσμένη νόσο στεφανιών αρτηριών, τότε με το υψηλό στρες κατά την προπόνηση και μάλιστα ιδιαίτερα στους δρομικούς αγώνες μπορούν να έχουν πρόβλημα. Τώρα, το αν μπορούν να συνδυαστούν, η απάντηση δυστυχώς είναι ναι, μπορούν να συνδυαστούν. Αλλά οι περισσότεροι δρομείς διακόπτουν το κάπνισμα, διότι δεν συνάδει και με τον υγιεινό τρόπο ζωής, αλλά και με την φιλοσοφία του τρεξίματος. Στο ίδιο μήκος κύματος και η επόμενη ερώτηση από τον Ανδρέα, η οποία μόλις την απαντήσατε, αλλά θα την κάνω, θα σας την πω, θα σας την αναφέρω. Είναι λέει ο φίλος Ανδρέας, επειδή στο δρομικό κίνημα υπάρχουν ανάμεσά μας και πολλοί καπνιστές, δυστυχώς, αν και προσωπικά γνωρίζω γιατί εγώ έχω παρακολουθήσει ομιλία πάνω σε αυτό ακριβώς το κομμάτι, ενώ δεν είμαι καπνιστής, θα ήθελα να το ρωτήσω τον γιατρό για να μάθει και ο περισσότερος κόσμος που δεν γνωρίζει το πόσο καταστροφικό συνδυασμός είναι το τσιγάρο με το τρέξιμο. Ανδρέα, μου είναι απαντήσιμο προηγουμένως. Βέβαια, το καλό στην όλη κατάσταση, και θα το πω λίγο έτσι αστειευόμενος, είναι ότι ευτυχώς δεν τρέχουν με το τσιγάρο και αυτό νομίζω ότι τους σώζει. Ο Παναγιώτης ρωτάει, αξιοπιστία μετρήσεων σε ρολόγια, ζώνες, πιεσόμετρα, σύγκριση και σωματικές ενδείξεις ανησυχητικές για την κατάσταση της υγείας μας. Τώρα, σε γενικές γραμμές είναι αξιόπιστα, έτσι χρησιμοποιούνται πάρα πολύ και στην καρδιολογία τα χρησιμοποιούμε. Τώρα, λάθη μπορούν να παρατηρηθούν, πιο πολύ οφείλονται στα παράστα λόγω των κραδασμών που κάνουν τα μηχανήματα αυτά και οι συσπάσεις που μπορεί να γίνουν στους μύες μας. Πάντως βοηθούν, έχω δει πολλές φορές δεδομένα από δρομείς, έχω βοηθεί πάρα πολύ στην διάγνωση. Τώρα, σχετικά με τη σύγκριση, νομίζω τα πιεσόμετρα που βάζεις είναι εκτός συζήτησης, αφού δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην άσκηση, αλλά σε περιπτώσεις αριθμίων ενοχλήσεων, σε ηρεμία ή μετά προπόνηση στο σπίτι, μπορούν και αυτά να συνδράμουν σε διάγνωση κάποιου πιθανού προβλήματος. Για τις σωματικές ενδείξεις που μπορούν να είναι ανησυχητικές είναι όταν έχουμε αφύσικα υψηλούς παλμούς, οι οποίοι είναι δυσανάλογοι με το επίπεδο φυσικής κατάστασης που βρισκόμαστε, όταν έχουμε ακανόνιστους παλμούς, δηλαδή κάποια αριθμία, και στο πιεσόμετρο βέβαια όταν έχουμε τιμές μεγαλύτερες από το 140-90. Ο Αλέξανδρος ρωτάει αν επηρεάζεται η καρδιακή συχνότητα με την ξαφνική διακοπή προπόνησης μετά από τραυματισμό. Η καρδιακή συχνότητα όταν απέχουμε ίσως να ανέβει ελαφρά, αλλά όταν ξεκινήσουν οι προπονήσεις σιγά σιγά επανέρχεται. Ερώτηση του Μάνου. Τι σημαίνει το αίσθημα παλμών? Είναι σημάδι κούρασης ή κάτι άλλο? Επιβαρύνει ο καφές το σύμπτωμα? Τι πρέπει να κάνει κάποιος γι' αυτό? Τώρα, αίσθημα παλμών αναφέρουμε όταν αισθάνεται ο άνθρωπος στους καρδιακούς του παλμούς, είτε πιο δυνατούς είτε ακανόνιστους.
Τώρα αυτό μπορεί να είναι ένα σημάδι κόπωσης, μπορεί να είναι σημάδι άγχους, μπορεί να είναι ένα σημάδι ότι καταναλώνουν αρκετή καφεΐνη ή ενεργειακά ποτά, ή μπορεί να είναι και αποτέλεσμα μιας πρόσφατης λίμωξης ή και μιας υποκείμενης καρδιοπάθειας. Οπότε ο πρώτος στόχος είναι να δούμε τι φταίει από όλα αυτά, να επισκεφτεί τον καρδιολόγο αν χρειάζεται ώστε να βάλει holter ρυθμού, το οποίο είναι ένα μικρό μηχανάκι που το συνδέουμε πάνω στο σώμα για 1 ή 2 μέρες και μπορούμε να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Τώρα, αν υπάρχει αυτό το αίσθημα παλμών, έχουμε βρει την αιτιολογία του, ο καφές σίγουρα το επιδεινώνει, όπου και να οφείλεται. Ο Στέλιος ρωτάει, όταν ένας δρομέας μειώνει αισθητά το προπονητικό του όγκο από 60 έως 70 χιλιόμετρα με πικ προετοιμασίας στα 110-125 και κατεβαίνει στα 30 με 40 χιλιόμετρα με πικ προετοιμασίας στα 50 με 60 χιλιόμετρα, δημιουργεί πρόβλημα στο σώμα του, αστάθεια στην καρδιά? Είναι αντίστοιχο του να πάει ένας δρομέας από 50 έως 60 χιλιόμετρα την εβδομάδα στο 0 ή δεν λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο? Δεν λειτουργεί έτσι, αλλά δεν υπάρχει από όλα όσα λες, φίλε Στέλιο, κανένα απολύτως πρόβλημα στην καρδιά. Όλες αυτές είναι ερωτήσεις οι οποίες μπορείς κάλλιστα να τις μιλήσεις και να τις συναντήσεις με τον προπονητή σου, αλλά κανένα απολύτως πρόβλημα δεν θα υπάρξει στην καρδιά σου. Τελευταία ερώτηση, γιατρέ, και το πήγαμε, μου φαίνεται, και ακριβώς με τον χρόνο που θέλαμε για το podcast. Έρχεται από το φίλο της εκπομπής Σοκράτη, είναι διπλή η ερώτηση και λέει: στα πλαίσια τακτικού check-up κάνω τεστ κοπόσεως, το οποίο τερματίζω για πλάκα. Περιέργως, η καρδιολόγος που έκανε το τεστ με αρχίζει στα «εσείς οι ερασιτέχνες δρομής, υπερβάλλετε, τα τυχώματα της καρδιάς σας είναι πολύ μεγάλα, έτσι κινδυνεύετε πάρα πολύ και καλύτερα να σταματήσετε για λίγο τις προπονήσεις, να επανέλθει η καρδιά σας στα φυσιολογικά όρια». Θορυβήθηκα, λέει. Ισχύουν καθόλου αυτά ή έστω εν μέρη? Είμαι ερασιτέχνης δρομέας μεγάλων αποστάσεων σε πολύ καλή φυσική κατάσταση με καθημερινές συνδετικές προπονήσεις, 46 ετών με 55 σφίξεις ηρεμία. Και η δεύτερη ερώτηση: κατά την άσκηση ή σε έναν αγώνα, ποιες είναι οι ενδείξεις που δείχνουν πως η καταπώνηση στην καρδιά υπερβαίνει τα όρια και είναι επικίνδυνο? Ποιο μπορεί να είναι το χειρότερο σενάριο εάν ξεπεράσουμε αυτά τα όρια, παραδείγματος χάρη ανακοπή? Τώρα, σίγουρα στην πρώτη ερώτηση που αναφέρει με τη συνάδελφο που το έκανε στις παρατηρήσεις, τώρα οι συγκεκριμένες παρατηρήσεις που σου έγιναν, φίλε Σοκράτη, δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Νομίζω ότι είναι υπερβολή όλα αυτά τα οποία μου είπες. Δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με την πραγματικότητα και ούτε η καρδιά, τα τυχώματα γίνονται μεγάλα. Τώρα το αν είτε κατά πόσο και δεν κινδυνεύεται και δεν πρέπει να σταματήσει για να επανέλθει η καρδιά, αφού ότι είναι φυσιολογική προσαρμογή, αν γίνει κάτι κλπ. Αλλά σίγουρα και εγώ έχω έρθει αντιμέτωπος με υπερβολές και στη συχνότητα, αλλά και στην ένταση των προπονήσεων, όπως και στον αριθμό των αγώνων που κάνουν αρκετοί δρομείς μέσα στο έτος. Τώρα, σίγουρα είναι θέμα προσέγγισης του αθλητή από τον γιατρό. Δεν πρέπει να φοβίζουμε τον αθλητή, κάνει αυτό που κάνει. Πρέπει εμείς με στοιχεία να του δείξουμε ακριβώς αν υπάρχουν κάπου όρια. Το τεστ κοπόσεως πάντως θα πρέπει να γίνει, να εξαντλήσει τον αθλητή και δεν έχει καμία σχέση με τους παλμούς, γιατί οι περισσότεροι καρδιολόγοι κάνουν αυτού του τύπου τη δοκιμασία κοπόσεως και ίσως για αυτόν τον λόγο οι περισσότεροι δρομείς, όπως ανέφερες, το τερματίζουν για πλάκα, όπως ακριβώς αναφέρθηκες. Τώρα, για τη δεύτερη ερώτηση για το πότε μπορεί να γίνει επικίνδυνη η καταπώνηση της καρδιάς κλπ. Οι ενδείξεις είναι τα συμπτώματα. Δηλαδή, αν εμφανιστεί πόνο στο στήθος, αν υπάρχει ζάλι, αν υπάρχει αίσθημα κανόνιση των καρδιακών παλμών, όλα αυτά πρέπει να μας θορυβήσουν, πρέπει να ακούμε το σώμα μας. Είναι εξαιρετικά δύσκολο πάντως ένας δρομέας, και ειδικά οι πιο έτσι νεόκοποι, ας το πω, να σταματήσουν έναν αγώνα. Θέλουν να τον ολοκληρώσουν. Πρέπει να καταλάβουμε όμως ότι η υπερπροσπάθεια πρέπει να έχει ένα όριο όταν κάτι φαίνεται να πηγαίνει καλά. Πάντα θα υπάρχουν και άλλοι αγώνες. Και μάλιστα συγκεκριμένα θα μπορούσα να πω και τον εαυτό μου που στον πρώτο μου αγώνα, πρώτο μου μαραθώνιο, είχα ένα πολύ έντονο πόνο στο πόδι μου από σύνδρομο λαγονοκτημίας ταινίας και όμως τερμάτισα τον αγώνα. Θα μπορούσε να πάθω μια ζημιά, πολύ πιθανόν. Αλλά δυστυχώς ο αγώνας πολλές φορές δεν μας αφήνει να σκεφτούμε λογικά. Οπότε ας προσπαθήσουμε να σκεφτούμε λοιπόν λογικά.
Τώρα, για να υπάρξει ανακοπή θα πρέπει να υπάρχει καρδιοπάθεια και σε μια υγιή καρδιά δεν αναμένονται ακραία σενάρια. Τελειώσαμε τις ερωτήσεις, γιατρέ. Πάντως είδατε κι εσείς ότι υπήρξε μεγάλος όγκος ερωτήσεων και μεγάλο ενδιαφέρον από τους φίλους ακροατές. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Υπήρχαν και πάρα πολύ όμορφες ερωτήσεις. Βέβαια, όλες οι ερωτήσεις ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Ομολογώ ότι έκανα αρκετό καιρό έτσι για να μπορέσω να βρω τις κατάλληλες απαντήσεις, να μπορέσω να τις τεκμηριώσω και βέβαια ίσως ελαφρά και εγώ επηρεασμένος που έχω εσένα που είσαι δρομέας απέναντί μου, που κι εγώ είμαι δρομέας, να έχουμε έτσι μια πιο θετική άβρα απέναντι στο τρέξιμο από ότι ίσως κάποιοι συνάδελφοι οι οποίοι βλέπουν λίγο το τρέξιμο σαν κάτι ακραίο ή μας βλέπουν λίγο έτσι, μας κοιτούν λίγο περίεργο όταν τρέχουμε στους δρόμους. Πάντως εμείς θα συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε, με πολύ αγάπη για αυτό που κάνουμε, γιατί ξέρουμε ότι γινόμαστε πιο υγιείς άνθρωποι, σκεφτόμαστε πιο όμορφα, το τρέξιμο μας βοηθάει πάρα πολύ και σε ευχαριστώ πραγματικά για αυτό το podcast και για σένα που πραγματικά δικαιώνεις την φήμη σου ως το καλύτερο podcast που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον χώρο. Ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Πάντως και εγώ να πω ότι είσαστε από τους λίγους ανθρώπους που με τόσο μεγάλη αγάπη θέλετε να μοιράζεστε τις γνώσεις με τον κόσμο, με τους δρομείς, γιατί είσαστε και ο ίδιος δρομείς και ξέρετε ακριβώς πώς σκεφτόμαστε και πώς νιώθουμε. Διότι και εσείς αυτή τη στιγμή που κάνουμε το podcast αφήσατε το σπίτι σας, ήρθατε στο ιατρείο σας σε άσχετη ώρα, δεν το κάνουν όλοι αυτό, για να έρθετε να κάνουμε αυτή την ηχογράφηση και να απαντήσετε σε όλες αυτές τις ερωτήσεις που ήρθαν από φίλους δρομείς. Και σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για αυτό και για τον χρόνο σας και για τις γνώσεις που μοιραστήκατε μαζί μας. Χαρά μου, τιμή μου και υποχρέωσή μου. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Κάντε δικά σας τα μοναδική σχεδίασης All Over Print δρομικά μπλουζάκια του podcast. Μεγαλώνουμε ακόμα περισσότερο την παρέα μας και δίνουμε χρώμα στις προπονήσεις και τους αγώνες μας. Παραγγείλτε τα μέσα από την ιστοσελίδα olainedromos.gr. olainedromos.gr, το site που τρέχει μαζί σας. Άλλο ένα podcast «Όλα είναι δρόμος» έφτασε στο τέλος του. Περιμένω τις δικές σας προτάσεις και ιδέες για επόμενα θέματα που θα θέλατε να συζητήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Κάντε follow για να λάβετε ειδοποίηση για το επόμενο επεισόδιο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά, υγιείς, να ευχαριστιέσετε τις προπονήσεις και τους αγώνες σας και να απολαμβάνετε την κάθε σας στιγμή. Ακολουθήστε με στο Spotify, στο Apple Podcasts, στο Google Podcasts ή όπου αλλού ακούτε podcasts.